Διαβάστε στο μακελιό για την Εθνική Απελευθέρωση της Τρίτης. Βασιλικό κόμμα πάνω από τον τάφο. Δεν τελειώσαμε, πατέρα. Το τζιπ με το K13 γκρις και τα αιχμηρά πολιτικά μηνύματα. Ο διάδοχος Παύλος, η συγκλονιστική Άννα Μαρία και ο επικίδιος του στέματος προκαλούν τρόμο στο σύστημα της απειλής. Ποια είναι η εγγονή του Κωνσταντίνου με τα παράσημα του παππού της στα χέρια που εντυπωσίασε τον απλό λαό. Βούλιαξε από κόσμο το κέντρο της Αθήνας. Τεράστιο κύμα αποδοκιμασίας στους πολιτικούς. Κλωτσοπατινάδα σε επικραμμένο μενδόνι. Τους καθίδρυζαν ακόμα και τα αδέσποτα σκυλιά. 5 κόφτες στο Market Pass. Άρχισαν οι περικοπές. Ποιοι χάνουν το επίδομα τροφίμων. Στον αυτόματο 9 κατηγορίες συντάξεων. Η νέα εγκύκλειος του ΕΦΚΑ για λάθη και επιστροφές ποσών. Ένας αλαφλόρος. Τον εξευτέλισαν και τον κράτησαν αρχιστράτηγο. Η Ιταλία δεν έχει ντογιάκους, έχει εισαγγελείς. Συνελήφθη μετά από 30 χρόνια ο νεκροθάφτης αρχηγός της Κόζα Νόστρα. Και μην ξεχνάτε, από Δευτέρα ως Παρασκευή 1 με 3 το μεσημέρι, οι ραδιομακελάριδες με τον Στέφανο Χίο. Στο μακελιό για την Εθνική Απελευθέρωση. Γιατί η αλήθεια είναι η αλήθεια του λαού. Ξεκινάμε, πάμε μακριά, σ' άλλες χώρες άγνωστα νερά. Στο μουράγιο μένεις μόνη εσύ, πάντα ο νους μου θα είναι στο νησί, πάντα ο νους μου θα είναι στο νησί. Τώρα το πλοίο έχει σαλπάρει κι από τα μάτια σβήνει στεριά. Μες στα κατάρτια πετούνε οι γράροι κι εγώ σου λέω γεια. Μες στα κατάρτια πετούνε οι γράροι κι εγώ σου λέω γεια. Κυρίες και κύριοι, καλή σας ημέρα. Καλό μεσημέρι, ραδιομακελάριδες 1 με 3. Στο 210 95 93 61 και στο 6946 35 77 33 τις αφιερώσεις σας, τις προτιμήσεις σας, τις καταγγελίες σας και γενικότερα τις τοποθετήσεις σας για αυτά τα οποία θεωρείτε ότι μπορεί να αλλάξουν στη χώρα ώστε να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Το ερώτημα που θέτουμε σήμερα είναι ένα και πιθανόν μη σημαντικό, αλλά για μας είναι ένα ερώτημα. Θα θέλατε στην Ελλάδα να ιδρυθεί ένα φιλοβασιλικό ή ένα βασιλικό κόμμα και να λέγεται Βασιλικό Κόμμα Ελλάδος? Και αυτό θα άλλαζε τα πολιτικά πράγματα στη χώρα? Θα πίεζε τους κυβερνώντες ή θα δημιουργούσε άσχημες καταστάσεις για το πολιτικό τοπίο? Ξεκάθαρο λοιπόν το ερώτημα. Θα θέλατε την ίδρυση ενός βασιλικού κόμματος? Και αν ναι, θα το ψηφίζατε? Και αν όχι, γιατί δεν θα το ψηφίζατε? Αυτό είναι το ερώτημα που θα θέτουμε σήμερα. Απλό και κατανοητό. Έχει σαλπάρει κι από τα μάτια σβήνει στεριά. Και βεβαίως θα μπορείτε να παρέμβετε και στο τηλεοπτικό, ραδιοφωνικό, διαδικτυακό αέρα για να μας πείτε τις γνώμες σας και τις παρατηρήσεις σας για το αν γίναμε καλύτεροι άνθρωποι, για το αν γίναμε καλύτεροι πολίτες και για το αν γίναμε καλύτεροι γονείς με τον τελευταίο ασπασμό του τέος χθες στη Μητρόπολη της Αθήνας, την νεκρόσιμη ακολουθία και όλα αυτά τα οποία ακολούθησαν με τους οίκους και τις επισκέψεις των βασιλιάδων στη χώρα μας. Έγινε καλύτερη η Ελλάδα? Πιο καθώς πρέπει? Πιο ηλουστρασιόν? Πιο κράουν? Αυτές είναι οι σημερινές παρατηρήσεις. Θα μου πεις, με αυτά πρέπει να προβληματιζόμαστε.
Όχι. Με άλλα πρέπει να προβληματιζόμαστε. Με άλλα τα οποία έρχονται στη συνέχεια. Όπως είναι η ανακοίνωση της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων, που εξαίρει τις μεγάλες προσπάθειες του εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, του κυρίου Σίδωρου Ντογιάκου, για μια καλύτερη δικαιοσύνη στη χώρα. Και βεβαίως τι κρύβεται πίσω, κυρίες και κύριοι, από αυτή την ιστορία του απαγχωνισμού ή της ανθρωποκτονίας από πρόθεση ενός 50χρονου ασφαλιστή σήμερα στο Μοσχάτο και την προσαγωγή στην ασφάλεια μιας γυναίκας που κατηγορείται για ανθρωποκτονία εκ προθέσεως, όταν ένας 50χρονος ασφαλιστής, πατέρας 2 παιδιών, βρέθηκε απαγχωνισμένος με μια θηλιά μέσα στο σπίτι του στο Μοσχάτο. Ακούγεται και λέγεται τις τελευταίες ώρες ήδη έχει ασκηθεί ποινική δίωξη για ανθρωποκτονία εκ προθέσεως σε μια γυναίκα η οποία φέρεται να είχε οικονομικές διαφορές μαζί του. Μια πολύ περίεργη και ανατριχιαστική υπόθεση. Και βεβαίως θα αναφερθούμε εκτενώς και στη σύλληψη του τελευταίου αρχηγού της Κόζα Νόστρα στην Ιταλία, του περιβόητου νεκροθάφτη της Ιταλικής μαφίας, του Ντενάρο. Θα τα δούμε όλα σε λίγο, κυρίες και κύριοι, όπως επίσης θα έχουμε τη δυνατότητα σε λίγη ώρα να μιλήσουμε με τον γνωστό ποινικολόγο, τον κύριο Ανίκο Αντωνιάδη. Παραλαμβάνω, με τον γνωστό ποινικολόγο, τον κύριο Νίκο Αντωνιάδη, εφόλης της ύλης για τα εμβόλια στη χώρα και εφόλης της ύλης για την έρευνα που γίνεται από τις αμερικανικές φαρμακοβιομηχανίες και από τον αμερικανικό κολοσσό του ελέγχου φαρμάκων στις ΗΠΑ για το αν τα εμβόλια της Pfizer δημιουργούν θρομβώσεις και εγκεφαλικά προβλήματα. Θα τα δούμε όλα σε λίγο. Δειλά-δειλά, κυρίες και κύριοι, αρχίζουν και ξεπροβάλλουν και κάποιες ψεύτικες, κάλπικες, μουσαντένιες δημοσκοπήσεις από διάφορα περίεργα φιλοκυβερνητικά ταϊσμένα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία εξαπατούν την κοινή γνώμη και τον πολίτη, φωνάζοντας για αυτοδυναμία. Ο Έλληνας πολίτης, λέει, θέλει να έχει σε επόμενες εκλογές αυτοδύναμη κυβέρνηση. Ψεύτικες οι δημοσκοπήσεις, παρουσιάζουν πρόθεση ψήφου η οποία είναι κάλπικη, κύβδηλη και διαστρεβλωμένη. Και αν δείτε ποιοι κάνουν αυτές τις μουσαντένιες δημοσκοπήσεις, θα φρίξετε. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι πάνε κάθε μέρα στο κομματικό γραφείο της Νέας Δημοκρατίας και παίρνουν λεφτά. Τους πληρώνουν για να κάνουν δημοσκοπήσεις. Συναγερμός, λέει, στην Κουμουνδούρου τους έστειλαν ύποπτο φάκελο με λευκή σκόνη. Λουκουμόσκονη θα είναι ή ποντικοφάρμακο
για τα ποντίκια της Κουμουνδούρου. Μαζεύτηκαν πολλά ποντίκια στην Κουμουνδούρου και τους έστειλαν ποντικοφάρμακο για να τα σκοτώσουν. Μεγάλη αστυνομική κινητοποίηση, λέει. Μη τυχόν φτάσει η λουκουμόσκονη ή το ποντικοφάρμακο στο γραφείο του κυρίου Τσίπρα. Καταπίνει και ποντικοφάρμακο ο κύριος Τσίπρας. Έχει πρόβλημα. Αριστερός είναι. Αριστερός είναι. Οι αριστεροί καταπίνουν. Καταπίνουν. Είναι και πότες ποντικοφαρμάκων. Δεν τους πιάνει τίποτα. Τίποτα δεν τους πιάνει. Είναι αυτό που λένε αριστερός είσαι. Αριστερός είσαι. Επιστολή βόμβα του Βαγγέλη Μαρινάκη, του εφοπλιστή και προέδρου του Ολυμπιακού, στην ΕΠΟ. Παραιτηθείτε. Ξεφτυλίσατε το ποδόσφαιρο. Και τους στολίζει μια χαρά ο κύριος Μαρινάκης, τον κύριο Μπαλτάκο, τον αιώνιο αντίπαλό του, τον άνθρωπο του κυρίου Μελισσανίδη. Και γίνεται της κακομοίρας. Της κακομοίρας. Το αιώνιο πρόβλημα, η διαιτησία στο ποδόσφαιρο. Η διαιτησία. Φτάσαμε στο σημείο να φέρνουμε διαιτητές από το εξωτερικό. Δεν μας κάνουν οι Έλληνες. Τους πλησιάζουν, τους προσεγγίζουν, αποπειρώνται τη δωροδοκία τους. Είναι λαδωμένοι. Είναι αυτό που λέμε ποντικομούριδες. Εκεί έπρεπε να στείλουν το ποντικοφάρμακο. Στην ελληνική διαιτησία. Όχι στα γραφεία της Κουμουνδούρου. Είναι τα τριήμερα σε 2 μέρες και τα 40. Πάλι τα ίδια θα έχουμε. Πάλι θα τρέχουμε με τις κάμερες. Πάλι στο βασιλικό τμήμα του Τατοΐου. Πάλι τα ευχέλαια. Πάλι οι δεσποτάδες. Πάλι τα ράσα. Βρήκαμε παπά να θάψουμε. Βρήκαμε παπά να θάψουμε και δεν βλέπω να ξεμπλέγουμε εύκολα με τους βασιλιάδες. Had me down under my thumb, the girl
change has come, she's under my thumb. Κυρίες και κύριοι, έχουμε και πολλούς ευνίδιους θανάτους. Ο θάνατος ενός 20χρονου ποδοσφαιριστή, ο οποίος έχει βυθίσει στο πένθος την τοπική κοινωνία, ενώ, όπως πληροφορούμε, ένας πατέρας 4 παιδιών στο Μεσολόγγι είναι ο άνθρωπος που ξεψύχησε μέσα στο στάδιο. Είχε πάει για τρέξιμο και βρέθηκε νεκρός από τους οικείους του. Πρόκειται, κυρίες και κύριοι, για το θάνατο του καθηγητή Ιταλικών Βασίλη Ράπτη σε ηλικία 54 ετών. Το σώμα του ανθρώπου αυτού βρέθηκε στο στίβο του σταδίου, στο Μεσολόγγι, καθώς είχε καθυστερήσει να επιστρέψει. Πιθανότατα είχε πάει να αθληθεί, αφού συνήθισε να τρέχει και να διατηρεί μια καλή φυσική κατάσταση. Είχε σπουδάσει στη Μοντένα της Ιταλίας χημικός και ήταν δάσκαλος. Ήταν παντρεμένος και είχε 4 παιδιά. Ήταν ένας εκ των ιδρυτών του Συλλόγου Δρομέων Μεσολογγίου και φίλοι το χαρακτηρίζουν ως έναν έμπειρο δρομέα μεγάλων αποστάσεων. Ένας έμπειρος δρομέας μεγάλων αποστάσεων, ο οποίος είχε φτιάξει και σύλλογο φίλων που έτρεχαν και έκαναν αγώνες αντοχής και ημιαντοχής, βρέθηκε νεκρός στα 54. Είναι αδύνατον αυτός ο άνθρωπος να μην είχε υποβληθεί σε ιατρικές εξετάσεις. Και είναι επίσης αδύνατον αυτός ο άνθρωπος να μην πρόσεχε την υγεία του. Άρα γιατί πέθανε? Γιατί πέθανε? Γιατί πέθανε? Και δεν είναι ο μόνος. We skip the light fandango
Yes, at first just go sleep. Turn the wider shade of fair. Ραδιομακελάριδες, κυρίες και κύριοι, 1 με 3 το μεσημέρι. Σε λίγη ώρα θα έχουμε τη δυνατότητα να συνδεθούμε και να ακούσουμε το γνωστό ποινικολόγο, τον κύριο Νίκο Αντωνιάδη, για μια γενικότερη συζήτηση πάνω στα εμβόλια και στις παρενέργειες των εμβολίων, αλλά και γενικότερα για το τι ακριβώς έχει συμβεί με αυτές τις περιβόητες δίκες, όπου ο ίδιος είναι κατηγορούμενος για διασπορά ψευδών ειδήσεων. Επίσης, πρέπει να τονίσουμε ότι σύμφωνα με τα τηλεγραφήματα που έρχονται από τον χώρο των Ηνωμένων Πολιτειών, το επικαιροποιημένο εμβόλιο της Pfizer βρίσκεται υπό έλεγχο το τελευταίο χρονικό διάστημα για αυξημένο κίνδυνο εγκεφαλικού επεισοδίου. Το Κέντρο Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων των Ηνωμένων Πολιτειών γνωστοποίησε ότι έχει εντοπιστεί ένα προκαταρκτικό σήμα ασφαλείας για το επικαιροποιημένο εμβόλιο των Pfizer-BioNTech κατά του COVID και ερευνούν, προσέξτε, ερευνούν κατά πόσον δημιουργεί αυξημένο κίνδυνο ισχαιμικού εγκεφαλικού επεισοδίου σε άτομα 65 ετών και άνω. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να δημιουργούν προβλήματα σε άτομα 65 ετών και κάτω. Στην ανακοίνωσή τους αναφέρουν ότι το προκαταρκτικό σήμα δεν έχει εντοπιστεί στο αντίστοιχο δυσθενές εμβόλιο της Moderna. Το θέμα είναι, κυρίες και κύριοι, ότι εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε με ένα μείζον ζήτημα παγκόσμιας υγείας. Και αυτό μας το λένε όταν ήδη έχουν γίνει στον ελληνικό πληθυσμό 3, 4 ή 5 φορές μαζικοί εμβολιασμοί. Θέλω να καλημερίσω τον κύριο Νίκο Αντωνιάδη, ο οποίος είναι στη τηλεφωνική γραμμή. Καλημέρα, κύριε Αντωνιάδη. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Στέφανε. Καλό μεσημέρι. Μεσημέρι. Έχουμε κάποιες επιπλέον πληροφορίες από αυτά που μαθαίνετε κι εσείς, ναι, για τα τηλεγραφήματα των διεθνών πρακτορείων, που δειλά-δειλά αρχίζουν και ξεμπροστιάζουν το εμβόλιο της Pfizer. Αν έχετε, λέω, κάποια επιπλέον πληροφόρηση. Πώς είναι τα πράγματα. Το CDC και FDA παιχνίδι κάνουν. Δηλαδή, επειδή ξέρουν τι συμβαίνει το εμβόλια, θέλουν που και που να πετάνε μερικές πληροφορίες. Εντοπίσαμε αυτό στο Pfizer, αυτό στο άλλο, εκείνο το άλλο, ώστε αργότερα να πούν ότι εμείς τα είχαμε πει. Τι απαντά τώρα εδώ το CDC και παντούν το CDC και το FDA στο σήμα ασφαλείας αυτό? Γιατί λένε να συνεχιστεί κρατικά ο εμβολιασμός. Πάξος. Έτσι. Ακούγομαι. Ναι, βεβαίως. Ναι. Λοιπόν, γιατί παρά το σήμα, και βλέπεις και όλα τα συστημικά ΜΜΕ, ποιος είναι ο τίτλος της είδησης? Κανονικά ο εμβολιασμός με το επικαιροποιημένο εμβόλιο της Pfizer.
και προσπαθούν να δικαιολογήσουν γιατί χτύπησε συναγερμός για πιθανότητα εγκεφαλικού. Στους 65 και πάνω. Εντάξει. Τι κάνει λοιπόν το CDC? Το CDC που και που, επειδή ξέρει τι συμβαίνει τα εμβόλια, βγάζει και ένα σήμα κινδύνου. Χωρίς όμως να διακόπτει, να συστήνεται διακοπή του εμβολιαστικού προγράμματος. Ώστε μετά από 6 μήνες, όταν θα πέφτουν κάτω, ας πούμε, αν πέφτουν κάτω, όπως συμβαίνει κάθε μέρα, πέφτουν κάτω αθλητές, πέφτουν κάτω 30, 40, 50, 60, έτσι. Έχουν αυξηθεί καρκίνοι, τα αυτοάνοσα, τα εγκεφαλικά, τα φράγματα. Λοιπόν, όταν λοιπόν και εφόσον μετά από κάποιο διάστημα αρχίζουν να πέφτουν κάτω από τα εγκεφαλικά οι 65-70, θα πει, τι θα πει το CDC, θα πει ο FDA, τα είχαμε πει, είμαστε έντιμοι. Και πώς δικαιολογούν το ότι συστήνουν την συνέχιση του εμβολιασμού παρά το σήμα κινδύνου. Τι λένε? Παρόλο που το σύνολο, διαβάζω την ανακοίνωση, παρόλο που το σύνολο των δεδομένων υποδηλώνει επί του παρόντος ότι είναι πολύ απίθανο το σήμα στο FSD να αντιπροσωπεύει πραγματικό κλινικό κίνδυνο, και πάει να δεις τώρα γιατί μας το είπατε. Πιστεύουμε ότι είναι σημαντικό να μοιραστούμε αυτές τις πληροφορίες με το κοινό. Δηλαδή θέλω να μοιραστούν τη χαρά, Στέφανε, μαζί μας. Κοιτάξτε τι είδαμε. Ελάτε να το μοιραστούμε μαζί σας. Δηλαδή μας δουλεύουν ψηλό καζί. Δηλαδή τώρα, τι είναι αυτό που μοιράστηκαν με το κοινό, Στέφανε? Εφόσον δεν υπάρχει πραγματικός κίνδυνος, είναι απίθανο να υπάρχει πραγματικός κλινικός κίνδυνος, γιατί το μοιράστηκαν μαζί μας? Δεν ξέρουν τι λέει λογική όταν προσπαθούν να πείσουν τον πληθυσμό να εμβολιαστεί για να γλιτώσει από τον θανατηφόρο ιό. Πώς διακινδυνεύουν αυτό το πρόγραμμα το εμβολιαστικό με αυτό το μοίρασμα, έτσι, από την ανάγκη να το μοιραστούν με τον κόσμο. Ελάτε να δείτε, γιατί δεν καταλαβαίνουν πάρα πολλοί από αυτούς που το ακούνε αυτό, θα φοβηθούν και δεν θα εμβολιαστούν. Το πισινό τους προσπαθούν να προστατεύσουν από τώρα. Εμείς τα είχαμε πει. Και τι λένε μετά? Το CDC και ο FDA θα συνεχίσουν να αξιολογούν προς τα δεδομένα από αυτά και άλλα συστήματα ασφαλείας εμβολίου. Δηλαδή, κοιτάξτε, εμείς σας το είπαμε τότε. Ναι, αλλά συνέχισε. Μας είπες να συνεχίσουμε να εμβολιαζόμαστε. Ναι, γιατί ήταν απίθανο τότε. Ήταν πολύ απίθανο. Όχι, δεν το αποκλείσαμε. Ήταν πολύ απίθανο. Απλά από μια εσωτερική ανάγκη. Δηλαδή αγαπάμε τον κόσμο. Θέλουμε να μοιραστούμε αυτή την πληροφορία με εσάς, με τον κόσμο. Το είπαμε. Αλλά είχαμε πει ότι είναι απίθανο, πολύ απίθανο. Δεν το αποκλείσαμε όμως. Συνεχίσαμε να αξιολογούμε τα δεδομένα και να τα. Είδατε, εμείς είμαστε πολύ ειλικρινείς, πολύ έντιμοι. Αυτό συμβαίνει, Στέφανε. Αυτό συμβαίνει με το θέμα για το... Όπως και ο ΕΟΔΗ, αγαπητέ Στέφανε, όπως και ο ΕΟΔΗ στην Ελλάδα. Αν διαβάσει κανείς τις οδηγίες του, όπως και του ΕΟΦ, οι οδηγίες του ΕΟΔΗ ήταν πάντα προς τη σωστή κατεύθυνση. Αντίθετες προς αυτά που στην πράξη συνέβαιναν. Παραδείγματος χάρη ο ΕΟΔΗ ποτέ δεν απαγόρευσε τις νεκροτομές σε νεκρούς COVID. Ποτέ. Όπως σε κάθε λοιμώδη νόσο. Από το 20 και ποτέ δεν άλλαξε αυτό. Και το 21 οδηγίες και το 22 οδηγίες το ίδιο πράγμα έλεγαν. Σου θυμίζω όμως ότι τα ξέρεις πάρα πολύ καλά, γιατί χάρη σε σένα, μέσα από την εφημερίδα Μακελιό και μέσα από τις εκπομπές που μου κάνουν μαζί έχει βγει αυτή η πραγματικότητα και η αλήθεια. Ξέρεις λοιπόν πολύ καλά και ξέρουν χιλιάδες κόσμος πάρα πολύ καλά ότι εγώ έδωσα μάχη και συνεχίζω να δίνω μάχη απέναντι στις αγγελίες και απέναντι στις τότε αρχικά στις ιατροδικαστικές υπηρεσίες και στις ενώσεις για να γίνονται οι νοικοτομές. Τι έλεγαν τότε? Απαγορεύονται. Δηλαδή κόντρα στις οδηγίες του ΕΟΔΗ, και εγώ είχα βγάλει τις οδηγίες του ΕΟΔΗ και λέω αυτά λένε οι οδηγίες του ΕΟΔΗ όμως. Ότι φυσικά δεν απαγορεύονται και έπρεπε αυτή η πραγματικότητα να επικυρωθεί με βούλευμα του Συμβουλίου Εκθετών Πατρών αρχικά για να γίνει οικοτομή στον Νίκο Λιμπερόπουλο που παρέμενε ισορρός ένα μήνα εκεί. Και από τότε έχουμε και άλλα ρεκόρ. 80 μέρες, 173 μέρες. 173 μέρες σωρός. Βέβαια, χάρη στην κυρία Χρυσικού. Στο ψυγείο. Την Ειρήνη Χρυσικού. Ένα νοσοκομείο, Βεβαίως, γιατί αρνούνται ο Λυσαλέα εισαγγελείς
κυρίως της ομάδας των επίων του κτηρίου 16, να δώσουν την αυτονόητη εντολή. 173 μέρες σωρός 100 αναψυχογιού. Στο νοσοκομείο. Αναψυχογιού Αττικό νοσοκομείο. Αν είναι 173 δυνατόν, μέρες. είναι το άκρον άωτον όχι της απανθρωπιάς. Το άκρον άωτον της ασέβειας στα θεία. 80 μέρες τους να μην αφήνουν έναν νεκρό να ταφεί. Τους σκοτώνουν ζωντανούς, τους σκοτώνουν και νεκρούς. Τους σκοτώνουν ζωντανούς. Εγώ, Νίκο, ξέρεις καλά ότι μπορεί να έχω κάποιες ενστάσεις, μπορεί να έχω κάποια πολλά ερωτήματα που θα σου θέσω, αλλά ένα πράγμα δεν μπορώ να διανοηθώ. Να μην αφήνεις έναν άνθρωπο να θάψει το νεκρό του. Πρόκειται για ολική ασέβεια. Δεν έχει να κάνει όμως πίσω όμως από αυτό, πίσω από την ασέβεια. Εσύ βλέπεις την ασέβεια. Τι κρύβεται όμως πίσω? Ξαφνικά έγιναν ασεβείς. Ξαφνικά τα έβαλα με τους νεκρούς. Τι κρύβεται πίσω από αυτή την άρνηση εσύ βλέπεις την άρνηση να ταφούν, δεν μπορεί να θάψουν τους νεκρούς. Γιατί σωρός παραμένει στο νεκροτομείο, στο ψυγείο του νοσοκομείου? Γιατί αρνείται εισαγγελία να δώσει την αυτονόητη εντολή, την αυτονόητη ανακριτική πράξη στο πλαίσιο ποινικής διαδικασίας για αυτοκτονία. Για να μην αποδειχτεί η αιτία θανάτου. Ναι, γιατί... Και τι κάνει, δεν είναι προφανές? Να μην αποδειχτεί η αιτία θανάτου. Στις νεκροτομές που έγιναν κατόπιν δική σας όχλησης και παρέμβασης, κύριε Αντωνιάδη, οι αιτίες θανάτου εν συνόλο πόσες νεκροτομές έγιναν με την παρέμβασή σας? 30 νεκροτομές. Από αυτές εν συνόλο, έτσι στατιστικά ας το πούμε, τι απεδείχθη για τον θάνατο αυτών των ανθρώπων ως αιτία θανάτου? Θα σου πω αυτές οι νοικοτομές έχουν οι ποινικές διαδικασίες και με τις νοικοτομές να είναι η πρώτη βασική ανακριτική πράξη. Στο πρώτο στάδιο, δηλαδή της νεκροψίας νοικοτομής, που είναι εκεί στο γραφιάκι, εκεί στο δωμάτιο, εκεί στο νοικοτομείο, στην δικαστική υπηρεσία, ανατράπηκαν σε πάρα πολλές από αυτές τις περιπτώσεις, ανατράπηκε κατευθείαν η αιτία COVID-19. Από εκεί πέρα προχωρούν αυτές οι περιπτώσεις, πάμε στις εργαστηριακές εξετάσεις, τοξικολογικές ως ιστοπαθολογικές, και μετά προχωράμε στις ιατροδικαστικές εκθέσεις, τις κρατικές, του ιατροδικαστή που ήταν στην οικοτομή, από το κράτος, και μετά η πραγματογνωμοσύνη από ιατροδικαστή που ορίζει ο εισαγγελέας και του τεχνικού συμβούλου που διορίζει η οικογένεια. Στις τρεις περιπτώσεις που έχουν προχωρήσει πάρα πολλοί από αυτές, έχουμε, και το έχω κάνει και δημόσια, και φυσικά δεν έχει βγάλει και πάλι ούτε έναν ασκομία από αυτά, έχω πει ότι έχουν δολοφονηθεί, και αυτό το λέω εγώ, το λέει η Κατερίνα Αποστολίδου, το λέει ο Χαράλαμπος Κούτσης, το λέει ο Σωκράτης Αντίνης. Είναι οι ιατροδικαστικές εκθέσεις κόλαφοι για τα νοσοκομεία, περιγράφουν τη διαδικασία εξόντωσης των ασθενών, επιστημονικά, όχι πλέον με βάση τις μαρτυρίες των ανθρώπων, όχι με βάση τα στοιχεία που είχα εγώ στα χέρια μου από τους ειδικούς φακέλους, αλλά πλέον μετά από την αξιολόγηση των πορισμάτων των νεκροτομών, των αποτελεσμάτων των εργαστηριακών, σε συνδυασμό με το σύνολο, με την επισκόπηση του συνόλου των ιατρικών φακέλων, των μαρτυρικών καταθέσεων, και έχουμε αυτή τη στιγμή ήδη 3 ιατροδικαστικές εκθέσεις κολάφους, και είναι διαδικασίες αυτές όριμες πλέον, και εκεί έχει πέσει πάνω η ομάδα των επίεργων του κτηρίου 16 του Αντώνη Ελευθεριάνου να αποτρέψει την πρώτη δίωξη, αυτή τη δίωξη που είναι η ειδοποιώς διαφορά σε αυτά που κάνω, γιατί είναι άλλο πράγμα οι μάσκες, άλλο πράγμα όλα τα υπόλοιπα, άλλο πράγμα τα lockdown, και άλλο πράγμα η απάτη γενικότερα, και άλλο πράγμα είναι να ασκηθεί ποινική δίωξη, γιατί πράγμα για αυτοκτονία με δόλο σε νοσοκομείο. Το πρωτόκολλο θανάτου. Τρέμουν την πρώτη ποινική δίωξη που θα επιβεβαιώσει και με τη βούλα την εισαγγελική την εφαρμογή του φρικτού πρωτοκόλλου θανάτου. Αυτό το οποίο λέω από το Δεκέμβριο του 20, στυπήθηκα γι' αυτό από την εγκληματική οργάνωση και από την εδώ πλευρά και από επιστρατευμένους, γιατί όλοι σε αυτό ήταν μέσα, και από την αντιπολίτευση, και τώρα έχετε η ώρα που όλες αυτές οι δικογραφίες οριμάζουν και τη μία μετά την άλλη από πίσω, ντόμινο θα γίνει, και μπροστά είναι αυτή τη στιγμή η δικογραφία του Μιχάλη Βραχάλη, 80 μέρες στο ψυγείο, αρνεί το Γιάννη Σέβη στην νοικοτομή, 80 μέρες γιατί μια νοικοτομή, και η λογική πια τι λέει, Στέφανε, είναι ασεβής? Όχι, ξαφνικά είναι ασεβής, όχι.
Απαγορεύονται νοικοτομές? Όχι. Γιατί δεν κάνουν νοικοτομές? Η λογική τι λέει? Κάντε νοικοτομή, να τελειώνουμε αυτόν τον Αντωνιάδη, να αποδείξουμε ότι όλα τα κάνουμε καλά και ότι ο μόνος που φταίει για ό,τι έπαθε ο άνθρωπος ήταν ο COVID. Σωστό, έτσι δεν είναι? Ωραία. Γιατί αρνούνται λοιπόν? Γιατί αρνούνται λοιπόν κόντρα στη λογική αυτή? Γιατί ξέρουν τι έχουν κάνει. Και όταν εισαγγελείς οι επίρροι και τους λένε τι έχουμε εδώ, τους λένε από το Αττικό νοσοκομείο, άστα μη ρωτάς, καθυστέρησε όσο μπορείς. Ό,τι γλιτώσουμε από τα ίχνη, το γλιτώσαμε. Αλλά με το βρεχάλι, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, 80 μέρες, στο τέλος με αναφορές, εξόδου, φτύσει αίμα για αυτά, έτσι. Κάθε μέρα από πάνω. Και στο τέλος καταραίει το σύστημα εκεί στην Βελπίδων, δίδεται η εντολή και την τελευταία κυριολεκτικά στιγμή μου είπε τότε για το δικαστής για 3 μέρες. Και βρήκαμε τι? Την νέκρωση, την ισχυμική νέκρωση ιδερικού σωλήνα. Ο άνθρωπος είχε μπει με τα προβλήματα που είχε χρόνια με το έντερο, με κολπώματα. Αυτοί άρχισαν το παιχνίδι με τον COVID. Του διακόψανε την αντιπληκτική αγωγή, γέμισε θρόμβους. Τον κατακρεούργησαν. Και στο τέλος βεβαίως πέθανε και το νοσοκομείο η Θεοδωρακοπούλου. Και έχουμε κατονομάσει ποιοι είναι πίσω στις δολοφονίες. Ο Βελισσάρης στο Ρίο, με τον Γιώργο Βαρασιά, τον είχε αφιδατωμένο σκόπιμα 5 μέρες και αυτό αποδείχθηκε και το δικό φάκελο και από την οικοψηφιακοτομή και εκεί είχε γράψει το πιστικό. Νόσος COVID. Νόσος COVID. Και μετά την οικοτομή τι έγινε στη θέση του COVID? Εγκεφαλική νέκρωση. Απότοκος της ανεκοπής, απότοκος της σκόπιμης αφιδάτωσης 5 μέρες. Τον είχαν για θάνατο. Και έτσι φτάνουμε στο βραχάλι να βρούμε τελικά που έλεγε Θεοδωρακοπούλου, το έντερο το προσέχουμε. Το προσέχουμε, μας το ξαναπείτε. Μια χαρά είναι το έντερο. Από τον COVID θα πεθάνει. Δεν ξέρει τι κάνει ο COVID. Πεθαίνει ο βραχάλης. Νόσος COVID. Γίνεται νοικοτομή, ισχυμική νέκρωση ιδερικού σωλήνα. Γίνονται και οι εργαστηριακές. Κάνει έκθεση για τον δικαστή Χρυσοβέργης, Γιάννης Χρυσοβέργης. Πάει να βάλει τον COVID από την πίσω πόρτα. Έχετε η Κατερίνα Αποστολίδου, που θυμίζω ότι η Κατερίνα η Αποστολίδου ήταν η ιατροδικαστής εκείνη που συνεργάστηκε με τον συνάδελφό μου τον Νίκο Διαλυνά στη Θεσσαλονίκη και είχε γίνει τότε η εκταφή, αν θυμάσαι, στην Κατερίνη και γιατί η οικογένεια κάτι έμαθε μετά, ότι κάτι δεν πήγε καλά στη διασωλήνωση, τον είχαν θάψει τον άνθρωπο, έδωσε εντολή ο συγγενές της Θεσσαλονίκης για εκταφή και βρήκαν τι? Τρώση. Του είχαν σκίσει την τραχεία. Στη διασωλήνωση. Πέθανε από την τραχεία, από το τραύμα στην τραχεία. Κανένας COVID δεν σκότωσε. Εκεί ήταν η Κατερίνα Αποστολίδου. Η ίδια λοιπόν η Κατερίνα Αποστολίδου ήταν αυτή η οποία έφεση κόλαφο, κοίναξε στον αέρα την προσπάθεια του Χρυσοβέργη να βάλει τον COVID πίσω πόρτα, το παίρνει ο εισαγγελέας Τζιούρας, τη Ευελπίδων, κρατικό, βάζει τρίτο πραγματογνώμονα, δεύτερο κρατικό, το λόγο μάνι, απονενοημένο για την κλασική επιστήμη, το μαύρο και έχετε ξανά μετά η Αποστολίδου, αλλά και αυτή την προσπάθεια, η δικογραφία να είναι στον Τζιούρα, στα χέρια του, ανάσα πλέον πριν από την πρώτη ποινική δίωξη δεν υπάρχουν περιθώρια, ας τη βάλει στο αρχείο φετών Αθηνών, όπου η εισαγγελία φετών Αθηνών πλέον δεν χαμπαριάζει, Στέφανε. Να σε ρωτήσω κάτι. Μάχη των ανώτερων εισαγγελιών. Νίκο. Πέραν αυτών των σοβαροτάτων γεγονότων που αναφέρεις και συμβάντων, εσένα γιατί δεν σε δικάζουν για διασπορά ψευδών ειδήσεων? Στέφανε, θα τα δεις με τη λογική. Ότι αν με είχαν... Δηλαδή εσύ, σε σένα έχει ασκηθεί μια... και κάθεσαι, αν μπορείς κάθεσαι σε ένα μέρος για να σε ακούω καλύτερα. Σε σένα έχει γίνει μια άσκηση ποινικής δίωξης για διασπορά ψευδών ειδήσεων. Βάσει μιας εκπομπής που κάναμε πριν από 1,5 χρόνο. Από τότε μέχρι σήμερα έχουν γίνει 2 διακοπές και 18 αναβολές. Γιατί δεν δικάζεται ο Αντωνιάδης για διασπορά ψευδών ειδήσεων επιτέλους? Επιτέλους να βγει μια απόφαση, ρε παιδί μου. Ένας Αντωνιάδης είναι ψεύτης και διασπείρει ψευδείς ειδήσεις. Ή είναι αθώος να παραδοθεί αθώος στην κοινωνία. Γιατί δεν δικάζεται? Εδώ είναι το ερώτημα. Στη δεύτερη εκδοχή που είπες, τα πράγματα δεν είναι απλά. Ο αθώος στην κοινωνία, η αθώωση μου ταυτόχρονα σημαίνει της εγκληματικής οργάνωσης μου Μητσοτάκη. Να σου ποιες είναι οι ειδήσεις? Ότι ο Μητσοτάκης συγκρότησε εγκληματική οργάνωση.
για εφαρμογή πρωτοκόλλου θανάτου. Εμβόλια είναι αναποτελεσματικά, εμβόλια σκοτώνουν. Και τη σημασία, την κολοσσία της αθώωσής μου, τρέμουν. Λογικά πάρτο. Τόσο δα, μία λέξη στην οποία μπορούσαν να πιαστούν για να καταδικάσουν, δεν το είχαν κάνει. Θυμίζω ότι στις 29 Νοεμβρίου πήγα εγώ την απομετωφώνηση, γιατί η Γαδά αρνήθηκε προηγουμένως να εκτελέσει την απόφαση της την προηγούμενη απόφαση της 7ης Ιουνίου να διενεργήσει πραγματογνωμοσύνη σε μία ώρα εκπομπή, και 29 Νοεμβρίου την πάω εγώ διαμετωφώνηση. Όλο η ευθυμία, η συγκεκριμένη εφετών, η οποία το σχέδιο της σύλληψής μου τότε από τον Ελευθεριάνο τον Επίορκο, email, ξημερώμα της 16 Ιουνίου, αφού προηγουμένως 4 μέρες πριν είχε αλλάξει το 131 για μένα, και να έχουν το δικονομικό πρόσχημα για τη σύλληψη για τη σύλληψη ενός δικηγόρου που πήγε στο τμήμα ασφαλείας Διονύσου, είπε καλησπέρα και έφυγε. Νόημα. Ο Ελευθεριάνος κρίνεται από τη συγγελία με την Κατερίνα την Μπατζάκλη να επιχειρεί να τον απαλλάξει, την οποία την έβαλα δημόσια πάνω. Ο κύριος Ελευθεριάνος έχει γίνει και προϊστάμενος της αγγελίας πρωτοδικών. Ποιος θα γίνει προϊστάμενος? Εγώ, ξέρω εγώ. Εννοείται. Και τώρα πήγε στην αγγελία φετών. Ο Στεφανάτος της αγγελίας πρωτοδικών, ο οποίος είχε κρατήσει τη Δώρα Γρυδιώτη κρατούμενη στο γεννηματάς, πήγε να τον απαλλάξει στα Μουλοχτά. Άλλης αγγελέας τον πειρά, της το γύρισε πίσω. Η μάχη των ανώτερων εισαγγελέων. Άρα λοιπόν η διασπορά αυτή, για να με τεράστιος κίνδυνος για αυτούς. Νίκο, άμα θες κάτσε λίγο κάπου να σε ακούμε, γιατί δεν σε ακούμε καλά. Δεν σε ακούμε καλά. Είμαι... Κάνω κάτι άλλο περίπου. Μας ακούς τώρα? Μας ακούει ο κ. Αντωνιάδης? Δεν μας ακούει. Λοιπόν, να τον ξαναπάρουμε. Να κάνουμε μια προσπάθεια να τον ξαναπάρουμε. Γιατί έτσι. Είναι πολύ σημαντικά αυτά που λέει ο Αντωνιάδης. Γι' αυτό και εγώ επέμεινα στο να ακουστεί η άποψη του. Πρέπει να ακούγονται τέτοιες απόψεις. Δεν είναι αιρετικές απόψεις, κυρίες και κύριοι. Ο Αντωνιάδης ξέρει καλά τους νόμους. Καμία σημασία δεν έχει αν γνωριζόμαστε πολλά χρόνια. Έτυχε να εμπλακεί με την υπόθεση των εμβολίων και των κορονοϊών. Έχει βγάλει πάρα πολλές υποθέσεις όσον αφορά τις αιτίες θανάτου για τους κορονοϊούς. Και κατηγορείται ο άνθρωπος εδώ και 1,5 περίπου χρόνο, μετά από μια εκπομπή που κάναμε οι δυο μας για διασπορά ψευδών ειδήσεων. Πάει στην Ευελπίδων και δεν δικάζεται. Δεν πρέπει επιτέλους να δικαστεί? Ή θα πρέπει να καταδικαστεί ως συκοφάντης και άνθρωπος που διασπείρει ψευδείς ειδήσεις, ή θα πρέπει να δώδει? Βρε αδερφέ. Ναι, Νίκο, μας ακούς τώρα? Σ' ακούω, ναι. Μπράβο. Λέω λοιπόν, ή θα πρέπει να αθωωθείς ή θα πρέπει να καταδικαστείς. Δεν υπάρχει άλλη μέση λύση. Ας τη δώσουν επιτέλους στις αγγελίες. Η σύλληψη έγινε μήπως μετά από 10 επιθέσεις που δέχτηκα από όλα τα συστημικά ΜΜΕ από το Σεπτέμβριο του 2021 μέχρι τον Νοέμβριο του 2021, μετά από ελέγχους από την ΑΔΕ, ακόμα και εδώ με εισαγγελέα, στον χώρο από τον οποίο σου μιλάω. Μπήκαν και στο σπίτι σου, έτσι? Με εισαγγελέα. Μπήκαν και στο σπίτι σου με εισαγγελέα. Τα πάντα έχουν κάνει. Για ποιο λόγο? Για να δουν τι? Αν έχεις κλέψει ή αν διακινείς μαύρο χρήμα? Να δουν το κανάλι που έφτιαξα. Τι έχει μέσα. Πήρανε το στικάκι να δουν μέσα τίποτα. Μου άνοιξαν όλους τους τραπεζικούς λογαριασμούς. Όλους. Περίμεναν, ήλπιζαν. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, Στέφανε. Τι πίστευαν? Ότι εγώ θα έμπαινε σε αυτή τη μάχη απέναντι στο θηρίο και θα ήμουν πεντακάθαρος? Είναι δυνατόν να μπεις μέσα και να έχεις μια τόσο δά? Τι περίμενα? Κρίνουν τα λόγια των εξιδίων. Επειδή κατάνε το Μητσοτάκη από όλα αυτά που ξέρουμε όλοι. Επειδή κατάνε όλους. Τους έχουν μαριονέτες. Επειδή όλοι έχουν τρύπες. Πίστευαν θα βρουν και σε μένα κάτι. Αλλά η ελπίδα πεθαίνει τελευταία.
Ακούγομαι. Ναι, βεβαίως. Γιατί ναι. Λοιπόν, όταν είναι, λοιπόν είναι τρομακτικό να μπαίνουν στο σπίτι ενός ανθρώπου δεν πειράζει για μένα, δικηγόρου με εισαγγελέα και να ψάχνουν πειράζει. διακίνηση μαύρου χρήματος. Ναι, δεν πειράζει. Σε σένα ναι. μπήκαν. Ναι, σε σένα. Ναι. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Όλοι οι τραπεζικοί λογαριασμοί ανοίχτηκαν. Το σπίτι του Αβραμόπουλου μπήκαν, ας πούμε. Δεν ξέρω. Λέω παράδειγμα, στο σπίτι του κυρίου Αβραμόπουλου μπήκαν. Μπήκανε με τον εισαγγελέα Παπαϊωάννου. Εδώ. Κλιμάκιο 3 ανθρώπων σε ΑΔΕ. Μου άνοιξαν όλους τους τραπεζικούς λογαριασμούς. Έσπασαν τα μούτρα τους. Είχα 5 εισαγγελικές επιθέσεις μέχρι την ώρα και 10 από τα κανάλια. Ήμουνα κάθε μέρα σχετικά δελτία ειδήσεων. Όταν είδαν ότι δεν έχουν καμία τύχη μαζί μου, σχεδίασαν τη σύλληψη. Αλλάζουν το 101, μια βουλή νομοθέτησε για τον Αντωνιάδη. Δεν ξαναγίνει ποτέ αυτό. Αλλάζει το 101 12 Νοεμβρίου και 16 Νοεμβρίου δίνει εντολή ο Ελευθεριάνος για σύλληψη με αφορμή την εκπομπή σε σένα. Και φυσικά είναι και ηλίθιοι, διότι πήρα μια εκπομπή στην οποία τα είπα όλα. Ώστε σχηματίσει και μια κατηγορία που τα έχει όλα. Από το πρωτόκολλο θανάτου μέχρι τα εμβόλια. Τα πάντα. Και μετά όταν είδαν τη γύμνια του συστήματος απέναντί μου, της ομάδας των επίρροκων, της ομάδας που ελέγχει, που έχει τα κλειδιά της ποινικής δικαιοσύνης, με το βούλεμα που ανέβασα πάνω, το οποίο στον ρημαγδό των στοιχείων που είχα καταθέσει, η απάντηση ήταν ότι οι γιατροί κάνουν συλλήβδιν το καθήκον τους γενικός και ορίστος. Ο FDA έδωσε άδεια τα εμβόλια και ο ΠΟΕ κήρυξε πανδημία. Λες εγώ αμφισβήτησα ότι ο ΠΟΕ κήρυξε πανδημία, ότι ο FDA έδωσε άδεια τα εμβόλια. Εντάξει. Ή ότι εγώ είπα ότι όλοι οι γιατροί συλλήβδιν είναι δολοφόνοι. Μικρές ομάδες στα 83 νοσοκομεία που είχα απέναντι είπα. Κατάλαβαν όλοι δεν έχουν τίποτα απέναντί μου. Και από τότε άρχισε, Στέφανε, το θέατρο του παραλόγου με τους εφέτες να κρύβονται. Ενώ η λογική έλεγε ελάτε δικάστε τον. Δεν έχουν τόσο. Αλλά φτάσαμε στο σημείο μετά από όλα αυτά, 29 Νοεμβρίου, αφού 7 Ιουνίου, μάλλον 7 Ιουνίου πετάω έξω το Ζαγοριανό, από την έδρα, αρχίζει και υδρώνει το σύστημα, σου λέει τι κάνει αυτός εκεί πέρα. Και μετά έτοιμοι να δικάσουν 7 Ιουνίου, συμφωνούμε να ξεκινήσουμε τη δίκη και να δούμε την εκπομπή στην αίθουσα, μπαίνουν μέσα και μετά από μισή ώρα βγαίνουν με τα κεφάλια κατεβασμένα και λένε αναβολή για αμυνοφώνηση. Το δίνουν στην Γαδά, αρνείται η Γαδά. Αρνείται η Γαδά να κάνει αμυνοφώνηση και φτάνουμε 29 Νοεμβρίου να έχω εγώ απομετωφώνηση, γιατί δεν λέει κάπου ο νόμος πρέπει να αντεκεσώνει τη Γαδά, απομετωφώνηση. Την έχω ανεβάσει δημόσια την απομετωφώνηση 1 μήνα πριν. Εννοείται ότι κανένας δεν περίμενε ποτέ ότι θα έχω τόσο ανακρίβεια μέσα στην απομετωφώνηση. Την ανέβασα όμως δημόσια 1 μήνα πριν. Την καταθέτω στο δικαστήριο. Η Σωτηροπούλου Ευθυμία, αφού πρώτα γκρεμίζει το σκηνικό της σύλληψης τότε ως προσχηματικό, λέει βεβαίως να προχωρήσουμε. Επιτέλους να γίνει δίκη. Και βγαίνουν οι 3 εφέτες οι γυναίκες στο δωματιάκι, 1 ώρα, 1,5 μέσα, και γυρνάνε με κατεβασμένα κεφάλια και λένε αναβολή σε ιδιώτη πραγματογνώμονα. Και μέσα εκεί σε αυτήν την αίθουσα ο εξαιρετικά επικίνδυνος, ο άνθρωπος που παρασύρει ανθρώπους σε θάνατο, όπως είπε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, πότε ξανά βγήκε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος της χώρας, αυτός δηλαδή που εκπροσωπεί την κυβέρνηση και τον πρωθυπουργό Μητσοτάκη, να κάνει δήλωση για ένα πολίτη. Και βγήκε και είπε ότι αυτό που κάνει ο Αντωνιάδης είναι ορισμός τότε της διασποράς και υπέδειξε στην ανεξάρτητη κατά λοιπά δικαιοσύνη την ποινική μου μεταχείριση, ότι πρέπει να καταδικαστώ. Ο εισαγγελέας του Λαϊκού Πάγου έκανε εξωθρησμική παρέμβαση κατά δήλωση της Μαύρου και ότι παρά την παρέμβαση του εισαγγελέα του Πάγου, δηλαδή σε ποινική διαδικασία, ανεπίτρεπτο, ανήθικο και παράνομο και ποινικά και πειθαρχικά κολάσιμο, παρά την παρέμβαση του Πιώτα, η δίκη δεν έγινε. Γιατί οι εφέτες ξέρουν τι δίκη να κάνουν. Και όταν λοιπόν παρά την απομετωφώνηση μέσα στα χέρια τους αναβάλουν ξανά για να βάλουν ιδιώτη πραγματογνώμονα, εκείνη την ώρα σε μια κατάμεστη αίθουσα τους καταγγέλλω και έχω ανεβάσει το ηχητικό πάνω ότι πήρατε εντολή από την εγκληματική οργάνωση, ότι είστε συνεργοί της εγκληματικής οργάνωσης. Πρώτη φορά στα παγκόσμια ποινικά χρονικά ένας τόσο στοχοποιημένος κατηγορούμενος, ένας δικηγόρος που έχει στοχοποιηθεί από όλο το σύστημα, με ΑΔΕ, με εισαγγελείς, με κανάλια όλα πάνω του, με εισαγγελείς 7 επιθέσεις, με τον κυβερνητικό πρόσωπο εναντίον του, με τον εισαγγελέα του Ευρωπάγου να κάνει εξωθρησμική παρέμβαση εναντίον του και να ζητάει και να επιτίθεται
και να τους καταγγέλει, να δικαστεί και αυτοί να φεύγουν. Και αυτοί να φεύγουν, τους λέω, τους όπου φύγει εφέτες. Το καταλαβαίνεις τι σκηνικό έχει γίνει, γιατί Στέφανο είναι πάρα πολύ απλό. Είπε στην αρχή, είναι καταδικαστή ή να παραδοθεί αθώος στην κοινωνία. Είπαμε, δεν τελειώνει εκεί. Το κατηγορητήριο είναι τέτοιο που είναι ένα νόμισμα με δύο όψεις. Αν εγώ είμαι ένοχος, να καταδικαστώ να τελειώνουμε. Και ό,τι έχω πει είναι ψέματα. Και η κυβέρνηση του Μητσοτάκη είναι μια αγγελικά πλασμένη κυβέρνηση και όλα καλά. Και κανένα πρωτόκολλο θανάτου και όλα αυτά τα έχω βγάλει από το κεφάλι μου μαζί με άλλους 5.000 μάρτυρες. Από τα 3 νοσοκομεία. Δεν πειράζει. Πούντο όμως. Αν όμως, Στέφανε, αθωθώ, ταυτόχρονα σημαίνει γιατί θα αθωθώ, επειδή αυτά τα οποία είπα στην εκπομπή σου, που είναι όλα όσα έχω πει συνοπτικά, είναι αλήθεια. Ποια είναι αυτή η αλήθεια? Ότι η κυβέρνηση λειτουργεί κατά κυριολεξία ως εγκληματική οργάνωση, την οποία έχει συγκροτήσει ο Πρωθυπουργός της χώρας ως αρχηγός αυτής της εγκληματικής οργάνωσης. Με διευθυντές της εγκληματικής οργάνωσης, τον Κικίλια πριν, τον Πλεύρη τώρα, τον Τζιόδρα, τον Ναρκωμανέα τώρα, τότε τον Ζαγούτη τώρα και την πρόεδρο του Εμβολιαστικού Προγράμματος. Και από κάτω είναι τα μέλη και οι συνεργοί, όπου μέλη είναι όλοι οι διοικητές των νοσοκομείων των 83 και οι μικρές ομάδες οι δολοφονικές. Και οι άμεσοι συνεργοί, τα κανάλια τα μεγάλα, η Facebook, τα υλικά hoaxes που ανέλαβε το ρόλο της απόκρυψης της αλήθειας στο διαδίκτυο και της συστηματικής κατασυκοφάντησής μου. Τους έχω όμως ένα βήμα πριν τη δίωξη για το έγκλημα της σύστασης συμμορίας, την ομάδα του Ολικάκου. Και λέω πάλι, η απλή λογική, αν ήμουν κατελάχιστα εξαιρετικά επικίνδυνος, δεν θα καταδικαστεί. 1 χρόνο τώρα. Μάλιστα. Δεν τολμάνε. Όλη η ιστορία, Στέφανε, ήταν να καταρρεύσω τότε, τον Νοέμβριο του 21. Σου λέει δεν μπορεί ο κερατάς. Όλοι είμαστε πάνω του. Είναι ένας άνθρωπος. Θα καταρρεύσει. Εγώ όμως το περίμενα αυτό. Το περίμενα και γιγαντώθηκα. Εγώ ήθελα, επιδίωκα, τους προκαλούσα να με φέρουν πού? Σε θέση άμυνας. Το δίκαιο είναι ισχυρό όταν επιτίθεται, αλλά είναι πανίσχυρο όταν αμήνεται. Γιατί πρέπει ο άλλος μετά να αποδείξει. Και εκεί έχουν, όχι πρόβλημα, έχουν απόλυτη αδυναμία. Αυτά που ξεκίνησε με εκπομπή με τα εμβόλια, δεν θα μιλούσαμε σήμερα τα εμβόλια, Στέφανε, εάν δεν είχε εφαρμοστεί από το πρωτόκολλο θανάτου, γιατί ο κόσμος και αυτοί οι 65'ρες και όλοι αυτοί που μου λες τώρα, δεν θα είχαν πάει να εμβολιαστούν, εάν δεν τους είχαν πείσει ότι ο ιός σκοτώνει στο βαθμό που να δικαιολογεί μια πανδημία και πρέπει να σωθούν και να εμβολιαστούν και να τριπιούνται στα πρεζόνια στην Ομόνια κάθε μέρα, αλλάζοντας τις ονομασίες των εμβολίων. Αναμνηστικές, μία για το δρόμο, πάρε να έχεις. Δεν θα μιλούσαμε για εμβόλια, δεν θα πήγαινε να εμβολιαστεί ο άλλος, δεν θα τον είχαν πείσει να εμβολιαστεί, εάν δεν υπήρχε η λίστα πια του τρόμου του ΕΟΔΗ. Μια λίστα η οποία παραδέχτηκαν μετά την εκπομπή σου, και αφού έγινε η σύλληψη την οποία την ανέτρεψα και μετά βγήκα από πάνω και άρχισα να τους κυνηγάω, παραδέχτηκαν οι ίδιοι ότι σε ένα βαθμό της τάξης του 30 με 40% είναι απατηλή, διότι καταγράφουν θανάτους από COVID, θανάτους ανθρώπου που πέθαναν από άσχετες αιτίες και απλά έτυχε να είναι θετικοί και στον COVID. Αυτό έγινε για πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία. Τι δουλειά έχει στη λίστα των νεκρών από κορονοϊό αυτός που πέθανε από καρκίνο από έφραγμα, που απλά έτυχε στην πορεία της νοσηλείας να του κάνουν και ένα τεστάκι και να είναι με ένα ράπιν θετικός χωρίς καν συμπτώματα. Να έχει πεθάνει από επιπλοκές του καρκίνου, από τροχαίο, από αυτοκτονία, από νεφρά, διαβήτη, καρκίνους και το γράφουν COVID. Και μετά έρθει η άλλη παραδοχή, αυτή την οποία για τα μικρόβια, που τότε μαζί με την εξαφάνιση της γρίπης τότε τεχνητά την άνοιξη του 20 είχαμε γίνει ως Ελλάδα, ως χώρα, από πρωταθλήτρια στις ενδονοσοκομικές λοιμώξεις, γίνανε σχετικά ουραγοί. 0. Όταν λέμε 0, κυριολεκτικά 0. Ούτε ένας θάνατος από ενδονοσοκομικές λοιμώξεις. Ενώ είμαστε πρωταθλητές. Και τους είχα πει τότε, αυτό είναι απάτη. Γράφετε όλα τα μικρόβια COVID.
Και άρχισα να βρίσκω εγώ τα μικρόβια στους ιατρικούς φακέλους και εν συνεχεία που στις νεκροτομές, όπου βρίσκαμε πνεύμονες, σφουγγάρια από το πίον, δηλαδή από τα μικρόβια, από τις παρατεταμένες νοσηλίες, μικρόβια, τους έφαγαν με μικρόβια και ήρθε μετά η παραδοχή από τον ΕΟΔΗ, 33% πέραν των άσχητων αιτιών, 33% από μικρόβια. Και είδε ο Καπραβέλος μετά του Παπα-Νικολάου να το τερματίσει και να πει η μισή, 50%. Βάλε και ένα 30-40% από άσχητες αιτίες, τι μένει μετά, πρωτόκολλο θανάτου. Γιατί έπρεπε να εφαρμοστεί και αυτό. Δεν αρκούσε να πεθάνει ο καρκινοπαθής και να το γράψει COVID, γιατί αυτό δεν το έπρεπε τη γειτονιά. Ήξερε ότι ο Μπαρμπαγιώργος είχε καρκίνο. Αλλά έπρεπε να πεθάνουν και άνθρωποι μετά από μακρές νοσηλίες, βασανιστικές νοσηλίες, για να τρομοκρατηθεί η γειτονιά, να τρομοκρατηθούν οι συνάδελφοι του εργαζόμενου, οι συμφοιτητές του φοιτητή, οι φίλοι της οικογένειας, οι συγγενείς της οικογένειας, ότι ο άνθρωπός τους πέθανε βασανιστικά στο Ρίο, στο Αττικό, στο Σωτηρία, στον Ευαγγελισμό, στον Παπα-Νικολάου, στο Αχέπα και πάει λέγοντας μέχρι τα 83 νοσοκομεία, βασανιστικά από COVID. Σακούλα και γεια σας. Οπότε εμβολιαστείτε και χανόμαστε. Γι' αυτό και τρέμουν αυτό. Και εκεί πλέον έπαιξε του καθοριστικό ρόλο η ομάδα των επίεργων. Έπρεπε να ελέγξουν την ποινική δικαιοσύνη. Τη μόνη η οποία θα μπορούσε να δώσει λύση, αλλά και η μόνη η οποία θα μπορούσε να καλύψει αυτό το έγκλημα. Εάν δεν είχε η κοινωνική οργάνωση μαζί της στην ομάδα αυτή, τι δεν θα μπορούσε να περπατήσει αυτή η ιστορία ούτε μια εβδομάδα. Οπότε τι έπρεπε να ελέγξουν, τον εισαγγελέα του Ρουπάγου και τους προϊστάμενους των εισαγγελικών αρχών. Γιατί όπως ξέρεις πάρα πολύ καλά, Στέφανε, οι μεμονωμένοι εισαγγελείς από τη δικονομία δεν έχουν δυνατότητα να παρέχουν. Αυτό που λέει ο κόσμος, ένας εισαγγελέας δεν υπάρχει. Μωρέ υπάρχουν. Η πλειοψηφία είναι το υγιές κομμάτι, αλλά δεν έχουν από τη δικονομία τη δυνατότητα να παρεύουν οι ίδιοι. Πρέπει να πάνε στον προϊστάμενο. Τον ελεγχόμενο όμως προϊστάμενο. Όταν πήγαινε και ο έντιμος εισαγγελέας, κοιτάξτε κυρία Προσταμένη, κοιτάξτε κυρία Παπαγιακοπούλου, τι έχει γίνει, κάτσε στα αυγά σου, του έλεγε. Και όταν πήγαινε ο Αντωνιάδης να αποβάλει τις αναφορές, συμμηνήσεις κλπ. Για να γίνουν αυτά τα οποία δεν έκανε Παγιακοπούλου, είχε σχηματίσει πριν μια ομάδα δική της, την ομάδα των επίεργων του κτηρίου 16, για να αποκρούει αυτές τις επιθέσεις. Ήξερα λοιπόν ότι αυτές οι δικογραφίες θα περάσουν μέσα από 1002 κύματα. Τα περίμενα, εμπόδια, αρχιοθετήσεις κλπ. Για να φτάσουν μετά από χτύπημα στο χτύπημα, ανατροπή στην ανατροπή, γιατί ήξερα τι θα με περίμενε. Και ήξερα πώς θα το αποκρούσω και πώς θα αντιδράσω κάθε φορά. Ροκάνιζα τις δυνάμεις τους, εκμηδένιζα τις αντιστάσεις τους. Τώρα έχει συρρυκνωθεί αυτή η ομάδα με αποτέλεσμα ο τελευταίος θάνατος στο Αττικό νοσοκομείο, άκουσον. Ο τελευταίος θάνατος στο Αττικό νοσοκομείο με μίληση της κόρης για αυτοκτονία της αμελίας του πατέρα της, με αίτημα για νεκροψία νεκροτομή, ο Ελευθεριάνος, ελήψη άλλων πια πρόθυμων να συμμετάσχουν στην κάλυψη της κλινικής οργάνωσης, ανέθεσε αυτή την νοικοτομή που στην Ειρήνη Χρυσικού των 173 ημερών και τον έχει τον άνθρωπο, τον έχει αυτή τη στιγμή που μιλάμε, Στέφανε, 40 μέρες. Μάλιστα. 40 μέρες στο ψυγείο του Αττικού Χρυσικού πάλι. Η κόρη του Χρυσικού, του Ροπαγίτη. 40 μέρες. Δεν ξέρουν ότι αυτό που κάνουν είναι αδιανόητο. Είναι όμως καμένα κούτσουρα. Καμένοι είναι. Δεν τους νοιάζει. Δεν υπάρχει αύριο για αυτούς. Μετά το τέλος της απάτης που πλησιάζει και θα επιταχυθεί η ιστορία αυτή, θα φτάσουμε στο τέλος με την πρώτη δίωξη για αυτοκτονία. Αυτή τη στιγμή έχω 5 διώξεις στα σκαριά. Έχω Βαγγελάτο έτοιμο. Έχω Ελευθεριάνο. Έχω τον άλλο εισαγγελέα, τον Στεφανάτο. Έχω τον Σωτηρία. Πάνω στο εφετείο πάλι. Για την πρώτη δίωξη για την απάτηση στο Σωτηρία το νοσοκομείο. Έχω τον Βραχάλη έτοιμο για δίωξη για αυτοκτονία με δόλο. Το Βαρασιά από πίσω για αυτοκτονία με δόλο για το Ρίο. Την Παναγιού Κανόνη με αυτοκτονία με δόλο στη Χαλκίδα. Θα γίνει Αρμαγεδόνας. Και για αυτούς δεν υπάρχει αύριο μετά αυτόν τον Αρμαγεδόνα. Οπότε κάνουν ό,τι μπορούν για να διατηρηθεί ελπίδα ότι αυτό το αύριο θα υπάρξει, θα συνεχιστεί για αυτούς. Αλλιώς είναι χαμένοι. Δεν μιλάμε για κάτι απλό. Και όταν μιλάμε για ένφια, για προβλήματα της κοινωνίας, πρέπει ο κόσμος να καταλάβει ότι αυτό που κάνω θα προκαλέσει Αρμαγεδόνα πραγματικό. Δεν μιλάμε για μια ακόμα αντιδημοκρατική κυβέρνηση. Καταλαβαίνεις τι πρόκειται να αποδείξει το επόμενο διάστημα. Δολοφονεί στα νοσοκομεία με τη βούλα των εισαγγελέων.
Καταλαβαίνει ο κόσμος ότι μιλάμε για κάτι παραπάνω. Δεν μιλάμε για μεταφορικά, ότι σκοτώνουμε τον κόσμο μεταφορικά, με τα μνημόνια, με κλπ. Μιλάμε για δολοφονίες, για εντολή, για εξόδους, για δολοφονίες ανθρώπων στα νοσοκομεία για να στηριχθεί το αφήγημα της πανδημίας. Της λίστας των νεκρών. Ότι οι άνθρωποι βασανίστηκαν και σκοτώθηκαν, πέθαναν από τον COVID. Ενώ τους δολοφόνησαν οι γιατροί. Και όμως, αυτά που λέω τώρα, πλέον με τη βούλα των δικαστικών εκθέσεων, Τσαντήρης, Αποστολίδου, Κούτσης, δεν μιλάμε τώρα έτσι στον αέρα. Ποτέ δεν μίλαγα στον αέρα βέβαια, γιατί αν μίλαγα στον αέρα, τώρα θα μίλαγαμε μαζί στον αέρα. Θα ήμουν στη φυλακή ή στο ψυχιατρίο. Συμφωνούμε? Μάλλον. Και ο κόσμος που με ακούει καταλαβαίνει. Γιατί δεν τα λέω εδώ την τελευταία εβδομάδα. Δεν έχουν προλάβει να αντιδράσουν οι δικαστές, οι εισαγγελείς. Τα λέω από πότε, Στέφανε? Από τον Ιούνιο του 20. Εντάξει, το μιλάμε για 2 χρόνια τώρα, έτσι και στην εκπομπή 3 χρόνια κοντεύουμε. 2,5 χρόνια. Και στην εκπομπή σου θυμίζω το πρόσχημα, για να δεις πόσο προσχηματική ήταν η σύλληψη. Στην εκπομπή αυτή που κάναμε μαζί 16 Νοεμβρίου, τα ξημερώματα, θα ήταν η πρώτη που τα είπα αυτά σε σένα. Τα είχα πει το Σεπτέμβριο το 20. Το Σεπτέμβριο τα 20 είχα πει τα ίδια. Η απάτη μεγαλύτερη στην ιστορία του έθνους. Εκεί είναι το βίντεο. Τίποτα τότε. Αλλά τότε ακόμα ψαχνόντουσαν τι θα κάνουμε αυτόν. Ώστε όταν φτάσανε στο διέξοδο το Νοέμβριο του 2021, είπανε τώρα πάμε. Και ο Θεός τους τύφλωσε, διότι μωρένει Κύριος όλο που τα απολέσει, γιατί να πιάσουν μια δημοσίευση για ένα πράγμα, πήρα μια εκπομπή σε σένα που σε μία ώρα μέσα τα όλα. ώστε αυτό που οδήγησε σε ένα κατηγορητήριο, το οποίο τώρα έχει γίνει πυρηνική κεφαλή, η οποία είναι στραμμένη σε αυτούς. Μάλιστα. Και μια αθώος η δική μου θα απασφαλίσει την κεφαλή αυτή. Και πρέπει να μην γίνει αυτό. Γι' αυτό και βλέπεις αυτή την αλόκοτη συμπεριφορά κατά λοιπά των ευθετών, να μην θέλουν να με δικάσουν. Μάλιστα. Νίκο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σου. Να είστε καλά. Θα έχουμε πολλά να πούμε ακόμα, έτσι. Ναι, πρέπει να κάνουμε και τηλεοπτική κομπή. Δεν τελειώνουμε εδώ πέρα. Ναι. Καλό μεσημέρι στον κύριο Νίκο Αντωνιάδη. Τον ευχαριστώ θερμός για την παρέμβασή του. Πάμε κυρίες και κύριοι σε μουσική, θα επανέλθουμε. Και ακούσουμε και το teaser της εφημερίδος μας. Να ακούσουμε κυρίες και κύριοι και το διαφημιστικό της εκπομπής μας και θα επανέλθουμε. Υποκρίνεσαι, το ξέρω, υποκρίνεσαι και επειδή σε αγαπώ μόνο μου δίνεσαι. Υποκρίνεσαι μαζί μου από συνήθεια και ας κάνω πως δεν ξέρω την αλήθεια. Κι εγώ πεθαίνω κάθε μέρα λίγο κι απάνω στις πληγές ανοίγω. Κι εγώ πεθαίνω κάθε μέρα λίγο μα δεν έχω πια τη δύναμη να φύγω. Υποκρίνεσαι, το ξέρω, υποκρίνεσαι γιατί έτσι δυστυχώς μόνο μου δίνεσαι. Υποκρίνεσαι μαζί μου από συνήθεια και ας κάνω πως δεν ξέρω την αλήθεια. Κι εγώ πεθαίνω κάθε μέρα λίγο κι απάνω στις πληγές ανοίγω. Κι εγώ πεθαίνω κάθε μέρα λίγο μα δεν έχω πια τη δύναμη να φύγω.
κι εγώ πεθαίνω κάθε μέρα λίγο πια πάνω στις πληγές ανοίγω κι εγώ πεθαίνω κάθε μέρα λίγο μα δεν έχω πια τη δύναμη να φύγω. Διαβάστε στο μακελιό για την εθνική απελευθέρωση της Τρίτης. Βασιλικό κόμμα πάνω από τον τάφο. Δεν τελειώσαμε πατέρα. Το τζιπ με το K13 γκρις και τα αιχμηρά πολιτικά μηνύματα. Ο διάδοχος Παύλος, η συγκλονιστική Άννα Μαρία και ο επικίδιος του στέματος προκαλούν τρόμο στο σύστημα της απειλής. Ποια είναι η εγγονή του Κωνσταντίνου με τα παράσημα του παππού της στα χέρια που εντυπωσίασε τον απλό λαό. Βούλιαξε από κόσμο το κέντρο της Αθήνας. Τεράστιο κύμα αποδοκιμασίας στους πολιτικούς. Κλωτσοπατινάδα σε επικραμμένο μενδόνι. Τους καθίδρυζαν ακόμα και τα αδέσποτα σκυλιά. 5 κόφτες στο Market Pass. Άρχισαν οι περικοπές. Ποιοι χάνουν το επίδομα τροφίμων. Στον αυτόματο 9 κατηγορίες συντάξεων. Η νέα εγκύκλωση του ΕΦΚΑ για λάθη και επιστροφές ποσών. Ένας αλαφλόρος. Τον εξευτέλισαν και τον κράτησαν αρχιστράτηγο. Η Ιταλία δεν έχει ντογιάκους, έχει εισαγγελείς. Συνελήφθη μετά από 30 χρόνια ο νεκροθάφτης αρχηγός της Κόζα Νόστρα. Και μην ξεχνάτε, από Δευτέρα ως Παρασκευή 1 με 3 το μεσημέρι, οι ραδιομακελάριδες με τον Στέφανο Χίο. Στο μακελιό για την εθνική απελευθέρωση. Γιατί η αλήθεια είναι η αλήθεια του λαού. Έλα ρε κότσο! Πρέπει να γίνει κατανοητό ότι σε αυτή την έρημη την κοινωνία κάποιοι άνθρωποι πρέπει να μιλάνε. Δεν θα κουραστώ να το λέω. Κάποιοι πρέπει να μιλούν. Η σιγή είναι σκοτάδι και το σκοτάδι είναι έλλειψη δημοκρατίας. Κάποιοι πρέπει να μιλάνε. Κάποιοι πρέπει να βγαίνουν με ονοματεπώνυμο και να μιλούν. Ακούσαμε νωρίτερα αυτά που είπε ο ποινικολόγος ο κύριος Νίκος Αντωνιάδης. Όσες ενστάσεις και να έχει κάποιος για αυτά που είπε ο Αντωνιάδης ή οποιοσδήποτε Αντωνιάδης, θα πρέπει να του αναγνωριστεί, κυρίες και κύριοι, και το λέω όχι γιατί τον γνωρίζω, ούτε γιατί τον εκτιμώ και γιατί είναι ένας καλός άνθρωπος. Είναι καλός στη δουλειά του, αλλά πάνω απ' όλα μιλάει και δεν λέει ασυναρτησίες. Μιλάει με στοιχεία. Όποιοι λοιπόν θεωρούν ότι αυτά τα στοιχεία που λέει ο Αντωνιάδης για τα εμβόλια, για την εγκληματική οργάνωση Μητσοτάκη, με όλα όσα έπονται, με όλα όσα ακολουθούν και με όλα όσα θα βγουν ακόμα στο φως της δημοσιότητας, πρέπει να αντιληφθούμε ότι αν ο Αντωνιάδης σε αυτά που λέει και ισχυρίζεται είναι ψεύτης, θα πρέπει να καταδικαστεί και να πάει φυλακή ισόβια. Αν όμως ο Αντωνιάδης και οποιοσδήποτε Αντωνιάδης αποδείξει ότι η κυβέρνηση Μητσοτάκη απαρτίζεται από εγκληματίες και ανθρώπους που πυρπολούν τους δημοκρατικούς θεσμούς, τότε πρέπει να πάνε φυλακή αυτοί και όχι ο Αντωνιάδης ή οποιοσδήποτε Αντωνιάδης. Θα πρέπει λοιπόν να γίνει κατανοητό ότι οι Έλληνες θα πρέπει να μιλούν με ονοματεπώνυμο. Γιατί όταν τους καλύπτει η σιωπή και το σκοτάδι,
το καθεστώς εκμεταλλεύεται τις αδυναμίες και σε τελειώνει. Σε τελειώνει ως άτομο και σε τελειώνει και ως κοινωνία. Κοινωνία, ώρα 0. Βγαίνει ο Κοκοβιός, ο ψητακός του Μαξίμου, ο Παπαγάλος, που έχει μεγαλώσει η μύτη του, που έχουν βαθουλώσει τα μάτια του, που έχει κουρευτεί και έχει γίνει σαν ψητακός, σαν Παπαγάλος, παπαγαλοειδές, ψητακοειδές. Αυτή τη στιγμή, κυρίες και κύριοι, η χώρα κυβερνιέται από έναν ψητακό, από ένα ψητακοειδές υποκείμενο. Δεν μπορεί κανένας να διαγνώσει αν αυτός είναι άνθρωπος ή αν είναι παπαγάλος. Είναι άνθρωπος ή πτηνό ο κύριος Μητσοτάκης. Εδώ είναι το ερώτημα. Η μεταμόρφωσή του, κυρίες και κύριοι, τα τελευταία 3 χρόνια είναι δυσμορφικά επικίνδυνη. Αρχίζει ο τύπος και μπαίνει σε ένα καλούπι δυσμορφίας, φυσιογνωμικής και ηθικής, αλλά και πάνω απ' όλα πολιτικής δυσμορφίας. Έχει γίνει ένα ψητακοειδές, ένα ελοχήμ, κυρίες και κύριοι. Ένα ανθρωποειδές, το οποίο έχουν βαθουλώσει τα μάτια του, αν τον δείτε, έχει μεγαλώσει η μύτη του, έχει κουρευτεί σαν το γίδι και είναι πραγματικά η εικόνα ενός ψητακοειδούς υποκειμένου, που δεν μπορείς να τον χαρακτηρίσεις άνθρωπο ή πτηνό. Είναι άνθρωπος ή πτηνό αυτός που κυβερνάει την Ελλάδα, ηθικά, πολιτικά και φυσιογνωμικά. Για δείτε το λίγο. Μπείτε και δείτε και κάποια έργα επιστημονικής φαντασίας και δείτε, κυρίες και κύριοι, αν αυτός ο άνθρωπος που κυβερνά την Ελλάδα είναι ένας άνθρωπος ή ένα πτηνό ψητακοειδές. Δεν μιλώ καθ' υπερβολή. Μιλώ γιατί γνωρίζω. Και γνωρίζω πράγματα. Η αμαρτία, ο βούρκος, η διαφθορά, η συναλλαγή με εγκληματικές οργανώσεις, η συναλλαγή με ανθρώπους του υποκόσμου και του περιθωρίου, η συναλλαγή με ισχυρές πολυεθνικές και συστήματα οικονομικής ολιγαρχίας διαβρώνουν, κυρίες και κύριοι, έναν ευεπίθωρο σε τέτοιες καταστάσεις χαρακτήρα. Ήταν που ήταν στραβό το κλίμα, το φάγε και ο Γάιδαρος και φτάσαμε στο σημείο η Ελλάδα να κυβερνιέται από ψητακοειδείς μορφές, από ανθρώπους πτηνά, από ανθρώπους βουτυγμένους στην κόλαση της διαφθοράς, της ανομίας και της μίζας. Και όλα αυτά τα πράγματα είναι πολύ επικίνδυνα για τη δημοκρατία. Γιατί όταν έχεις δίπλα σου ανθρώπους που σε παραπέμπουν, που σε οδηγούν, που σε συναλλάσσουν με υποκλοπείς, με επίορκους δικαστικούς, με ανθρώπους της μαφίας, με ανθρώπους του υποκόσμου, του περιθωρίου και της διακίνησης και συναλλαγής ναρκωτικών, και ξέρω πολύ καλά τι λέω, όταν έχεις να κάνεις με ανθρώπους οι οποίοι συναλλάσσονται με λαθρέμπορους, με παραβατικούς, με ανθρώπους της ελληνικής καμόρα, τότε, κυρίες και κύριοι, ο άνθρωπος μεταμορφώνεται σε πτηνό διαφθοράς και ανομίας. Ουδέποτε άλλοτε το Μαξίμου δεν ήταν άντρο παραβατικών, περιθωρίου και ανομίας. Και αν πέσει αυτό το καθεστώς, τότε θα πρέπει σίγουρα να μπει κάποιος εκεί και να δημιουργήσει
καταστάσεις απολύμανσης. Θα πρέπει να απολυμανθεί όλος ο χώρος. Όχι μόνο μέσα στο Μαξίμου, αλλά και γύρω από το Μαξίμου. Γιατί έχει γεμίσει όλος ο χώρος του Μαξίμου με εγκληματικές υποστάσεις, με εγκληματικές μικροβιακές καταστάσεις διαφθοράς, παρανομίας και μίζας. Πώς θα ξυλωθεί αυτό το καθεστώς της συναλλαγής, της μίζας, της παρανομίας και της μαφίας? Η μαφία κατοικοεδρεύει μέσα στο Μαξίμου. Εκεί μέσα οι μαφιόζοι, οι παραβάτες, οι περιθωριακοί και ο υπόκοσμος. Και θα πρέπει να υπάρξει μια ριζική απολύμανση όχι μόνο του χώρου, αλλά όλης της δημοκρατίας. Η δημοκρατία κινδυνεύει, κυρίες και κύριοι. Και κινδυνεύει πάρα πολύ το τελευταίο χρονικό διάστημα. Έχουμε μπει σε πολύ επικίνδυνες καταστάσεις. Και κανένας από τον ελληνικό λαό δεν το έχει καταλάβει. Δυστυχώς δεν το έχει καταλάβει. Αλλά όταν το καταλάβει θα είναι πολύ αργά. Γιατί ο δρόμος θα είναι χωρίς επιστροφή. Εγώ σαν πολίτης, σαν δημοσιογράφος και σαν οικογενειάρχης έχω να πω ότι τρέμω. Τρέμω πολύ με αυτά που έρχονται. Όταν φτάνεις στο σημείο να βγαίνεις σαν το κοκοβιό, σαν το ψητακό, σαν το πτινοειδές, το Ελοχήμ ή κάποιο τρισκατάρατο ανδρίκελο, το οποίο κατοικοεδρεύει και υποδίεται τον πρωθυπουργό της χώρας και αρχίζει με ναπολεόντιο ύφος, αυτό το ύφος που είναι ένα κοκτέιλ ανάμεσα σε κάποιον κερατά της κρεβατοκάμαρας και σε κάποιον άνθρωπο του περιθωρίου, του πολιτικού περιθωρίου, τότε τα πράγματα αρχίζουν και γίνονται πολύ επικίνδυνα. Όταν αρχίζεις και προαναγγέλεις νομοθετικές πράξεις ή πράξεις νομοθετικού περιεχομένου ή οτιδήποτε επιδιώκεται να περάσει από τη Βουλή υπό πλευράς νομοθετήματος για να απαγορεύσεις κόμματα της ελληνικής δημοκρατίας να κατέβουν στις επόμενες εκλογές, τότε αυτό, κυρίες και κύριοι, σημαίνει ότι έχεις φτάσει όχι στο χείλος της διαφθοράς, είσαι εμποτισμένος άνθρωπος της μαφίας, της Κόζα Νόστρα. Ποια Κόζα Νόστρα Ιταλική? Η ελληνική Κόζα Νόστρα είναι πιο επικίνδυνη. Ποια Κόζα Νόστρα της Κατάνια ή του Τράπανη στον Ιταλικό Νότο? Αυτή είναι η πιο επικίνδυνη Κόζα Νόστρα. Η Κόζα Νόστρα του Μαξίμου. Η Κόζα Νόστρα του Μαξίμου. Όταν συναλλάσσεσαι 3 χρόνια με άτομα του υποκόσμου, όπως ο πρωθυπουργικός ανιψιός Γρηγόρης Δημητριάδης, όταν, κυρίες και κύριοι, αφήνεις ασίδωτο τον ανιψιό σου ή το οποιοδήποτε μέλος της οικογένειάς σου να κουβαλάει μαύρες σακούλες ή να συναντιέται με άτομα του περιθωρίου, του εγκλήματος και του υποκόσμου, όταν αυτά τα γνωρίζει η ελληνική αστυνομία και δεν κάνει τίποτα, όταν αυτά τα γνωρίζει η εισαγγελία του Αρείου Πάγου και δεν κάνει τίποτα, όταν ξέρει ότι ανάμεσα στο πρωθυπουργικό περιβάλλον ζει και βασιλεύει ο υπόκοσμος και η μαφία, τότε το πρόβλημα της δημοκρατίας είναι σοβαρότατο. Και όταν συστημικοί δημοσιογράφοι, ακόμα και της αντιπολίτευσης, γνωρίζουν τι ακριβώς συμβαίνει στο χώρο των εγκληματικών οργανώσεων του Μαξίμου και δεν κάνουν τίποτα, είναι και οι ίδιοι και η ίδια η αντιπολίτευση αρρωγός της μαφίας. Και έχει και αυτή
συμμετοχή στη δημοκρατία του περιθωρίου και στη δημοκρατία των εγκληματικών οργανώσεων. Γιατί δεν μιλάμε για κοινοβουλευτικό βίο. Μιλάμε για βίο κοινοβουλευτικό των εγκληματικών οργανώσεων. Η Ελλάς κυβερνιέται από εγκληματικές οργανώσεις. Μια συστοιχία εγκληματικών οργανώσεων με αρχηγό τους κάποτε κάποι της ελληνικής μαφίας, που είναι γνωστοί εφοπλιστές και γνωστοί χρηματοδότες της ολιγαρχίας. Και αυτά τα γνωρίζουν. Τα ξέρουν πολύ καλά. Και ο εισαγγελέας του Αριουπάγου και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Και τις υποκλοπές και τις εγκληματικές οργανώσεις και την παραοικονομία που συμφίεται πληρώνοντας πολιτικούς για να κάνουν πλάτες στους ανθρώπους του υποκόσμου. Προσέξτε, στους ανθρώπους του υποκόσμου και της μαφίας. Όταν η πολιτική εξουσία συναλλάσσεται με τη μαφία, τότε, κυρίες και κύριοι, μαφία είναι η ίδια η εξουσία. Εγώ δεν κάνω κήρυγμα εδώ. Μιλώ με στοιχεία. Και αυτά τα στοιχεία σύντομα θα έρθουν στο φως της δημοσιότητας. Διότι όταν έχεις συμβούλους σου, κύριε Μητσοτάκη, συμβούλους σου νυν και πρώην, συμβούλους σου τωρινούς και οικογενειακών καταβολών, τωρινούς και ανθρώπους του οικογενειακού σου περιβάλλοντος, οι οποίοι συμφίονται με τα παράκεντρα της εξουσίας και το παρακράτος, τότε είσαι και εσύ παρακράτος. Και η μόνη θέση που αρμόζει στη σημερινή πολιτική εξουσία είναι ο κορυδαλός. Είναι τα σίδερα της φυλακής. Και το ερώτημα είναι, ποιος θα κλείσει μέσα τους επίορκους, ποιος θα κλείσει μέσα τους μαφιόζους. Η σύλληψη, κυρίες και κύριοι, στην Ιταλία του Ματέο Μεσίνα Ντενάρο, και θα μου επιτρέψετε να πω ότι αυτή την ιστορία την έχω παρακολουθήσει εδώ και χρόνια. Το πώς συμφίεται στην Ιταλία η Ιταλική Κόζα Νόστρα. Και μιλώ για την Κόζα Νόστρα γιατί υποτίθεται ότι αποτελεί γιατί έχει χάσει την παλιά της έγκλη και από πλευράς δυναμικότητας και από πλευράς εγκλήματος, εγκληματικών δραστηριοτήτων. Ίσως άλλες μαφίες αυτή τη στιγμή στην Ιταλία έχουν αναλάβει το βρώμικο ρόλο της διακίνησης ναρκωτικών. Είναι η Ντραγκέτα και βεβαίως είναι και η Καμόρα, η οποία δεν χαρίζεται. Καμόρα σημαίνει θάνατος. Καμόρα σημαίνει μπαμ και κάτω. Δεν αστειεύονται. Η σύλληψη λοιπόν του Ματέο Μεσίνα Ντενάρο μετά από 30 χρόνια φυγοδικίας, φυγόπινος, καταδικασμένος για ένα νεκροταφείο εγκλημάτων. Ο Ματέο Μεσίνα Ντενάρο ήταν ο άνθρωπος που γέμιζε τα νεκροταφεία. Αυτή ήταν η δουλειά του. Να γεμίζει τα νεκροταφεία με νεκρούς. Είναι μία από τις μεγαλύτερες νίκες οργανωμένης πολιτείας απέναντι στο οργανωμένο έγκλημα. Στην Ελλάδα ουδέποτε μέχρι σήμερα έχει γίνει τέτοιας ευρείας σύλληψης αστυνομικό συμβάν. Για τον απλούστατο λόγο ότι οι αστυνομικοί, όχι όλοι, μια συγκεκριμένη κατηγορία και συνομοταξία επίορκων Ελλήνων αστυνομικών συγκαλύπτουν τους ανθρώπους του υποκόσμου. Και αυτοί οι άνθρωποι του υποκόσμου συμφίονται με την πολιτική εξουσία.
Γι' αυτό είναι πολύ σημαντική η νίκη του Ιταλικού κράτους απέναντι στο οργανωμένο έγκλημα. Η σύλληψη ενός αφεντικού της μαφίας, αφεντικά της μαφίας υπάρχουν και στην Ελλάδα. Τα βλέπουμε στις τηλεοράσεις. Ιδιοκτήτες ποδοσφαιρικών ομάδων, εφοπλιστικός κόσμος, άνθρωποι που το παίζουν φιλάνθρωποι, τιτουλάροι του Αγίου Όρους, που απολαμβάνουν οφίτσια από τους παπάδες, ρασοφόροι ενδεδειμένοι με το ράσο και από κάτω τα εμβλήματα της Κόζα Νόστρα. Ναι, και ρασοφόροι, μπλεγμένοι σε αυτό που ονομάζουμε ελληνική Κόζα Νόστρα. Πολλά τα ονόματα. Θα βγουν όταν πρέπει. Έρχεται η ώρα τους. Μαουρίτσιο Ντελουτσία. Μαουρίτσιο Ντελουτσία, ο εισαγγελέας του Παλέρμο, ο οποίος έβαλε χειροπέδες στον Ματέο Μεσίνα Ντενάρο, ένα από τα μεγαλύτερα εγκληματικά εγκεφαλικά όργανα της παγκόσμιας συνωμοσίας, της παγκόσμιας συνωμοσίας του εγκλήματος. Ερώτημα. Στην Ιταλία είναι αποδεδειγμένο πια ότι οι Ιταλοί μαφιόζοι και τα τούτη κάποτι κάπη αφεντικά της μαφίας είχαν άμεση σχέση, δοσοληψίες και συναλλαγές με τη μασονική στοά πιτού. Ερώτημα. Στην Ελλάδα, η μεγάλη στοά της Ελλάδος, οι ποντικαράδες και οι αρουραίοι τη Σουρμελή, τι ρόλο παίζουν? Τι ρόλο παίζει η ελληνική μασονική στοά? Τι ρόλο παίζει? Να μας πούν. Τι ρόλο παίζουν οι αρουραίοι της Πατησίων και Σουρμελή γωνία, Αχαρνών και Σουρμελή γωνία? Τι ρόλο παίζουν οι αρουραίοι της ελληνικής μασονικής στοάς του Μανέα? Τι ρόλο παίζουν? Γιατί κρύβονται? Γιατί πάνε σαν τους ποντικαράδες και τους αρουραίους? Βγείτε στο φως της δημοσιότητας. Δώστε τα ονόματά σας στη δημοσιότητα να δούμε ποιοι είστε. Η μεγάλη μασονική στοά της Ελλάδος είναι η φωλιά του εγκλήματος που συναλλάσσεται με την εξουσία και διορίζει αφεντικά. Και τους καταγγέλλω για μια ακόμα φορά. Όταν, κυρίες και κύριοι, αποτόλμησε η εφημερίδα μας να βγάλει στη δημοσιότητα τα ονόματά τους, κάτι τύποι με μαύρα καπέλα έτρεξαν σαββατιάτικα στην Ευελπίδων να βρουν δικαστή να μας δικάσει και να ζητήσουν την απαγόρευση της κυκλοφορίας της εφημερίδος μας. Μεγάλες στιγμές που είχαμε ζήσει τότε. Κυνηγάγανε να κατάσκουν την εφημερίδα μας από τα ράφια των περιπτέρων, αν είναι δυνατόν. Για πρώτη φορά στα χρονικά, για να μην βγουν τα ονόματά τους στη δημοσιότητα. Γιατί? Και όταν πήγαν στο δικαστήριο, ξέρετε τι είπαν, κυρίες και κύριοι? Μα εμείς, είπαν οι εμβριθείς δικηγόροι της μεγάλης στοάς της Ελλάδος, μα εμείς είμαστε μέλη ενός πολιτιστικού συλλόγου. Και το ερώτημα που θέσαμε είναι, αφού ρε αρουραίοι ποντικαράδες είστε μέλη πολιτιστικού συλλόγου, γιατί δεν αφήνετε την εφημερίδα Μακελιό να βγάλει όλα τα ονόματα της λίστας που έχουμε στη δημοσιότητα? Και η απάντηση του δικαστή ήρθε μετά από μια εβδομάδα. Απαγορεύεται η δημοσίευση των ονομάτων της ελληνικής μασονικής στοάς της Ελλάδος. Γιατί μέσα εκεί, κυρίες και κύριοι, βρήκαμε ανθρώπους που ενασχολούνταν ακόμα και με το εμπόριο ναρκωτικών και κοκαίνης.
ακόμα και λαθρέπορους καυσίμων, ναρκωτικών και κοκαίνης. Μεγάλα ονόματα που πολλοί από αυτούς είχαν σχέση και με τον Ουρ Ουάν. Ναι, ναι, βρέθηκε μέσα στη μεγάλη στοά της Ελλάδος όνομα που είχε σχέση με τον Ουρ Ουάν. Με τον Ουρ Ουάν, με τους 2,5 τόνους ηρωίνης. Από τα κεφαλαιώδη ονόματα που διακίνησε αυτή την ιστορία. Ναι, ναι κυρίες και κύριοι. Και το έπαιζε εφοπλιστής ο κύριος Γιαννουσάκης. Ο κύριος Γιαννουσάκης, μέλος της μεγάλης στοάς της Ελλάδος, και προσπάθησαν να μας βγάλουν τρελούς ότι ήταν συνεπωνυμία. Ποια συνεπωνυμία ρε κερατάδες, ποια συνεπωνυμία ρε κερατάδες, ρε κέρατα βερνικωμένα του διαβόλου. Για τέτοια αλητεία μιλάμε. Για τέτοια αλητεία μιλάμε. Ναι, αυτά τα φοβερά συμβάντα έγιναν κυρίες και κύριοι πριν από 3 χρόνια, όταν επιχειρήθηκε από την εφημερίδα μας να βγουν στη δημοσιότητα όλα τα ονόματα της μεγάλης στοάς της Ελλάδος. Είναι πολιτιστικό σωματείο, λέει. Και αφού είναι πολιτιστικό σωματείο, ρε παιχταράδες, γιατί δεν αφήνετε να βγάλουμε τα ονόματα ενός πολιτιστικού σωματείου στη δημοσιότητα? Τι σας πειράζει και τι σας ενοχλεί? Για να καταλάβετε κυρίες και κύριοι για το τι αγώνα αλήθειας έχουμε δώσει και για να τους πηγαίνουμε κόντρα. Γιατί ξέρετε, η ανάδειξη της αλήθειας είναι και ένα βίτσιο που υπάρχει στον καθένα από μας. Είτε το ακολουθείς και σου βγαίνει σε καλό, είτε το ακολουθείς και σε τρώει το μαύρο σκοτάδι. Αλλά εμένα το μαύρο σκοτάδι δεν θα με φάει. Αυτούς θα τους φάει. Εμένα δεν θα με φάει. Μια φορά το είδα στη ζωή μου και δεν σκέφτομαι να το ξαναδώ. Αυτοί θα το δουν. Και θα το δουν κατά μαύρο. Κατά μαύρο. Όλα. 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 Δεν ξέρετε με ποιους θα έχετε βάλει. Αν ξέρατε με ποιους θα έχετε βάλει, θα κάνατε μεταβολή και θα φεύγατε. Θα φεύγατε! Όλα ή τίποτα. Τα έχετε βάλει με τον Ταΐγετο. Τα έχετε βάλει με την πυραμίδα του Ταΐγετου. Τα έχετε βάλει με τις σπηλιές του Ταΐγετου και τους λικανθρώπους. Τα έχετε βάλει με τα καταραμένα σκυλιά της οροσειράς, της μεγαλύτερης και ψηλότερης οροσειράς του Μοριά. Τα έχετε βάλει με ανθρώπους που τη νύχτα δεν κοιμούνται. Τα έχετε βάλει με ανθρώπους που όταν βλέπουν το φεγγάρι σεληνιάζονται. Τα έχετε βάλει με ανθρώπους που τη μέρα μιλούν σαν άνθρωποι και τη νύχτα ουρλιάζουν σαν τσακάλια. Προσέξτε, η αναμέτρηση θα είναι ματηρή. Δεν αστειευόμαστε. Δεν παίζουμε. Και πάνω απ' όλα δεν συγχωρούμε. Κύριε Μητσοτάκη, δεν συγχωρούμε. Αυτοί που πατάνε, αυτοί που βάζουν το χέρι στη σκανδάλη και πατάνε για να σκοτώσουν έναν άνθρωπο, τα τσακάλια του Ταΐγετου τους κυνηγούν μια ζωή. Και όταν τους βρουν, τους τρώνε. Τους τρώνε! Είσαι πολύ μικρός και μικροτσούτσουνος και μικρός το δέμας και το σθένος για να τα βάλεις μαζί μας. Συλλογήσου μόνο ποιοι κρύβονται από πίσω μας και ποιοι είναι αυτοί που έρχονται.
Δεν παίζεις με τις σπηλιές του Ταΐγετου, κύριε Μητσοτάκη. Δεν παίζεις με τις σπηλιές του Ταΐγετου. Γιατί δεν ξέρεις ποτέ τι κρύβονται μέσα στις σπηλιές του Ταΐγετου. Πήγαινε μια βόλτα από τον Ταΐγετου για να καταλάβεις τι σου λέω. Είσαι πολύ μικρός για να τα βάλεις μαζί μας. Είσαι πολύ μικρός για να τα βάλεις μαζί μας. Ψιτακέ του Μαξίμου. Αυτοί οι οποίοι πάτησαν τη σκανδάλη θα πληρώσουν πολύ ακριβά. Και το τίμημα και αυτοί και όσοι τους συγκάλυπταν. Και όσοι υπέκλεπταν. Και οι Λαβράνοι και οι Μητσοτάκηδες και οι Μπίτζοι και οι Δημητριάδηδες. Πολύ ακριβά. Πολύ ακριβά. Με τον Ταΐγετο δεν παίζεις, κύριε Μητσοτάκη. Μία προειδοποίηση απλή. Τα επόμενα έρχονται. Έρχονται. Δεν θα έχεις τρύπα να κρυφτείς. Δεν θα έχεις τρύπα να κρυφτείς, ρε. Αφιλότιμε. Αφιλότιμε άντρα. Αφιλότιμε άντρα. Και μη βάζεις ανθρώπους να παίρνουν τηλέφωνα. Μη βάζεις ανθρώπους να παίρνουν τηλέφωνα δικούς μου ανθρώπους. Δεν πέφτουμε σε παγίδες εμείς. Σε παγίδες δωματίων δεν πέφτουμε, κύριε Μητσοτάκη. Μη βάζεις την αδερφούλα σου να παίρνει τηλέφωνα ανθρώπους μου για ραντεβού. Δεν τσιμπάμε. Δεν τσιμπάμε. Ξηγείς σαν άντρας. Εδώ να έρθεις. Εδώ. Θα είναι η πρώτη φορά που πρωθυπουργός Ελλάδος θα έρχεται σε εφημερίδα. Εδώ. Εδώ θα έρθεις και θα τα πεις όλα. Τρισάθλιε. Μη βάζεις τις αδερφούλες σου να παίρνουν τηλέφωνο ανθρώπους μας. Θα φας μεγάλη λούμπα. Θα πέσεις σε μεγάλη λούμπα, κύριε Μητσοτάκη. Σε προειδοποιούμε για να μην έχουμε αίμα. Για να μην έχουμε αίμα. Είσαι τρισάθλιος, είσαι άνανδρος και πάνω απ' όλα είσαι γυναικωτός. Είσαι γυναικωτός. Φοράς φούστα. Φούστα μπλούζα φοράς. Φούστα μπλούζα. Μην παίζεις μαζί μας. Και στο ξαναλέω. Μη βάζεις ανθρώπους και την αδερφούλα σου να παίρνει τηλέφωνα δικούς μας. Δεν πέφτουμε στις λούμπες. Δεν πέφτουμε στις λούμπες. Πρέπει να το καταλάβεις. Αν θέλεις να ξεκαθαρίσεις το τοπίο, θα έρθεις εδώ. Εδώ. Και θα μιλήσουμε. Αλλά δεν είσαι άντρας. Είσαι γυναικωτός. Να φορέσεις φούστα μπλούζα. Τη φούστα μπλούζα της Μαρέβας, ρε, να παραφορέσεις. Τη φούστα μπλούζα της Μαρέβας, ρε. Γυναικωτέ. Γυναικωτέ. Like a dog without a bone and actor out alone. Να πάει να παίξεις με τις κούκλες σου. Με τις κούκλες σου, ρε. Άντε για να μην σου πω και χειρότερα μεσημεριάτικα. Και στο ξαναλέω. Μη βάζεις τις αδερφούλες σου να παίρνουν τηλέφωνο ανθρώπους δικούς μας. Θα σου γυρίσει μπούμπερακ, γυναικωτέ του Μαξίμου. Φούστα μπλούζα. Φούστα μπλούζα είσαι. Κάνε αποτρίχωση και φοραμίνι. Κάνε αποτρίχωση και φοραμίνι. Τζιβανωτέ. Έτσι βανωτέ. Λαϊκό. Λαϊκό να ρίξεις, λαϊκό. Στον κύριο Μητσοτάκη, αφιερωμένο. Το λαϊκό.
Τσιφτετέλη για τα κομμενάκια του Μαξίμου. Για τα κομμενάκια του Μαξίμου. Εγώ της έδινα στοργή, βασίλισσα την είχα. Ό,τι κι αν ζήταγε στη γη, όλα της θα παρήχα. Εγώ σαν της έλειπαν καψούρα κι αλητία, μα ούτε αυτά την κάλυψαν, την έκανε οικία. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε. Να φορέσετε ζαρτιέρες τώρα στον προεκλογικό αγώνα. Ζαρτιέρες να φορέσετε. Κομμενάκια του Μαξίμου. Κομμενάκια του Μαξίμου. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε. Πίνουμε μαζί και τραγουδάμε. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε. Τυράννιε ταυτή. Τσουλάκια. Τσουλάκια της πολιτικής. Τσουλάκια. Τσουλάκια του Μαξίμου. Ρε κοτσό! Σημάδια βρίσκα πάνω της κι απλώς το προσπέρνουσα. Τόσο πολύ την ήθελα, τόσο την αγαπούσα. Σε σένα πάντα γύριζε, σε ζήλευα να ξέρεις, που να ξέρα ότι κι εσύ το ίδιο υποφέρεις. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε. Πίνουμε μαζί και τραγουδάμε. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε. Για τον ίδιο πόνο ξενυχτάμε. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε. Πίνουμε μαζί και τραγουδάμε. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε. Τυράννιε ταυτή και εμείς γελάμε. Έλα παιδιά, βγήκε η φακλάνα στον Α, η κυρία Στεφανίδου. Συντονιστείτε. Η φακλάνα του Ευαγγελάτου βγήκε στον Α, συντονιστείτε παιδιά. Να φορέσετε και τα τσίκινα. Η φακλάνα βγήκε. Για τον ίδιο πόνο η φακλάνα της κόκας. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε. Τυράννιε ταυτή και εμείς γελάμε. Ξεραίνεται το στόμα της. Κυρίες και κύριοι, ραδιομακελάριδες. 1 με 3. Κάπου εδώ τελειώσαμε κυρίες και κύριοι, φίλοι αναγνώστες και φίλες αναγνώστριες, να είστε καλά που μας ακούσατε και σήμερα. Τρίτη, 17 Ιανουαρίου, αν δεν κάνω λάθος, του Αγίου Αντωνίου. Γιορτάζουν οι Αντώνιδες, Λικεντώνιδες. Αντώνη, το βρακί σου Λικεντώνη. Γιορτάζουν οι Αντωνίες, οι Τόνιες και ο Τόνι Τσονάκογλου, ο Αντώνης Σαμαράς. Χρόνια πολλά στον Έλληνα εθνικό μειοδότη Τόνι Τσονάκογλου, τον κύριο Αντώνη Σαμαρά. Χρόνια πολλά Αντώνη, χρόνια πολλά. Κι ανώτερα φίλε, κι ανώτερα. Και νέες προδοσίες στον τόπο. Βγήκε η φακλάνα στον Α, παιδιά. Τρεχάτε. Τρεχάτε. Όπα. Άιντε.
βλέπεις, περπάτησα σε δρόμους έξω από τους νόμους και από τη λογική. Εμένα που με βλέπεις, δεν έσκυψα κεφάλι, με όλους τα έχω βάλει, τι να μου πεις εσύ. Τι να μας πεις κι εσύ, κι εσύ, κι εσύ απ' τη ζωή σου, μια νύχτα απ' τη δική μου, ολόκληρη δική σου. Τι να μας πεις κι εσύ, κι εσύ, κι εσύ απ' τη ζωή σου, μια νύχτα απ' τη δική μου, ολόκληρη δική σου. Με αγκαλιάσαν χέρια που κρύβανε. 3 και 4 πρώτα λεπτά, κυρίες και κύριοι, φίλοι αναγνώστες, φίλες αναγνώστριες, ευχαριστούμε θερμώς για την ακρόαση που μας κάνατε για μία ακόμα μέρα, για ένα ακόμα μεσημέρι. Ξεκινήσαμε, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, στις 12 Δεκεμβρίου. Έχουμε κλείσει αισίως 1 μήνα και 5 μέρες εκπομπής. Και σας πληροφορώ ότι αυτή εδώ η εκπομπή, που ξεκίνησε σαν μία ακόμα δημοσιογραφική πλάκα, ένα ακόμα δημοσιογραφικό πείραμα, πέτυχε. Και επειδή πέτυχε, θα συνεχιστεί. Και θα συνεχιστεί και πριν και μετά τις εκλογές. Και όσοι πιστοί, προσέλθετε. Καλό μεσημέρι να έχετε και καλή αυριανή. Κι εσύ, κι εσύ, κι εσύ απ' τη ζωή σου, μια νύχτα απ' τη δική μου, ολόκληρη δική σου. Τι να μας πεις κι εσύ, κι εσύ, κι εσύ απ' τη ζωή σου, μια νύχτα απ' τη δική μου,